Λοιπόν, εμείς είμαστε μια πολύ μικρή εταιρεία. Ουσιαστικά κάνουμε research. Έχουμε ξεκινήσει από ακαδημαϊκό περιβάλλον. Έχουμε ενσωματώσει την ομάδα και κόσμο που δεν είναι από ακαδημαϊκό περιβάλλον. Ουσιαστικά ασχολούμαστε με ερευνητικά έργα και με κάποια μικρά εμπορικά έργα. Κάνουμε focus, το expertise μας είναι κυρίως low-level systems. Επομένως, έχουμε ξεκινήσει από hypervisors, operating systems, πράγματα. Ανεβήκαμε λίγο στο stack, έχουμε ασχοληθεί με containers, container runtimes. Έχουμε ασχοληθεί και με hardware acceleration. Έχουμε φτιάξει ένα framework το οποίο κάνει facilitate το execution εφαρμογών σε GPUs. Γενικά κάνουμε focus στο πώς μια εφαρμογή μπορεί να εκτελεστεί optimally σε περιβάλλοντα που είναι που δεν έχουν πολλά resources. Οπότε resource constrained devices τύπου edge devices, Raspberry, Jetsons, τέτοια πράγματα. Χωρίς αυτό όμως να σημαίνει ότι δεν μπορούν να εκτελεστούν τα ίδια στο cloud. Οπότε να φέρουμε το cloud native ουσιαστικά στο edge. Προφανώς αυτά που θα πω δεν τα έχω κάνει εγώ ή μόνο εγώ. Τα παιδιά δίνουν πόνο σε διαφορετικά κομμάτια του stack. Και αυτά με τα οποία θα ασχοληθούμε σήμερα είναι αρχικά να σας δώσω μια εικόνα του για τι πράγμα μιλάμε, ποιο είναι το concept, πώς μπορούμε να πακετάρουμε ένα application, πώς μπορούμε να το κάνουμε deploy, τι θα πει να μοιράζεσαι το infrastructure και γιατί να θες να κάνεις sandbox στο execution ενός application, τι εργαλεία υπάρχουν που μας δίνουν τη δυνατότητα να το κάνουμε αυτό και τι χρησιμοποιούνται, τέλος πάντων, τι χρησιμοποιεί ο κόσμος σήμερα, τουλάχιστον σύμφωνα με το δικό μας perception, και τι εργαλεία έχουμε φτιάξει εμείς για να κάνουμε facilitate αυτό που συζητάμε. Και το τρίτο κομμάτι, ευελπιστώ να είναι το demo, να σας δείξω πώς δουλεύουν αυτά hands-on. Οπότε, για τα containers. Τα containers, φαντάζομαι, τα γνωρίζετε όλοι. Άλλαξαν τον κόσμο ουσιαστικά, τον τρόπο με τον οποίο κάνουμε deploy application και package applications, τα dependencies, όλο αυτό το dependency hell που είχαμε με το package management κάπως έγινε λίγο καλύτερο, δημιούργησε άλλα προβλήματα βέβαια. Έχω ένα Docker file εκεί δεξιά. Μπορούμε λοιπόν να τρέξουμε ένα hello world τόσο εύκολα, να το κάνουμε package στο laptop μας και να το κάνουμε deploy στο cloud και όλα δουλεύουν κομπλέ. Και όλο αυτό το ecosystem με το build kit του Docker μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε ακόμα πιο advanced πράγματα. Μπορούμε να βάλουμε και logic στον τρόπο με τον οποίο χτίζουμε ένα container. Και αυτό ουσιαστικά έχουμε εκμεταλλευτεί για να μπορούμε να βάλουμε under the hood logic σε ένα κλασικό Docker file ή σε ένα πειραγμένο Docker file, τέλος πάντων, και να χτίσουμε αυτό το έξυπνο flow που μπορεί να κάνει ένα application, να μας το κάνει package με τον τρόπο που χρειαζόμαστε. Ένα σημαντικό issue που έχουν τα containers είναι ότι τους λείπει το isolation. Δηλαδή, αυτό που προσφέρουν είναι το process level isolation, βασίζονται στους μηχανισμούς του πυρήνα, αλλά παρόλα αυτά όταν τρέχεις σε ένα host, μοιράζεσαι τον ίδιο πυρήνα αναγκαστικά. Επομένως, αν υπάρχει ένα bug, αναγκαστικά είσαι ευάλωτος στο να φύγει, στο να κάνει escape κάποιος από ένα container και να έρθει να σου φάει το σύστημα, να σου φάει το container που τρέχεις. Επομένως, οι μηχανισμοί του πυρήνα μπορούν να φτάσουν μέχρι σε ένα σημείο για το isolation. Αυτό προφανώς δεν αρέσει στους cloud providers, δεν μπορούν να σου δώσουν τη δυνατότητα να τρέξεις collocated μαζί με έναν άλλο tenant στο ίδιο φυσικό μηχάνημα. Επομένως, τι κάνουν, πάνε και κάνουν sandbox. Τι θα πει κάνουν sandbox, βάζουν ακόμα ένα layer of isolation. Οπότε, στο figure αυτό
έχουμε τον πυρήνα που είναι μοιραζόμενος, έχουμε το container runtime, το οποίο αυτό που σηκώνει τα containers, και βάζουμε ακόμα ένα isolation layer, το οποίο μπορεί να είναι είτε software-based, είτε hardware-based. Εμείς έχουμε και τα δύο κομμάτια, κάνουμε focus περισσότερο στο hardware-assisted isolation. Ουσιαστικά δηλαδή αυτό που γίνεται είναι ότι ένα application που τρέχει σε ένα container, ακόμα και να υπάρχει ένα bug στον πυρήνα, θα πάει να κάνει escape και αυτό το escape θα το προστατέψει τέλος πάντων το isolation layer που μπαίνει εκεί. Ένας πολύ κλασικός τρόπος sandboxing είναι το να σηκώσει ένα VM. Άρα, σαν execution flow, πάω να κάνω spawn ένα container. Πριν κάνω spawn αυτό το container, σηκώνω ένα VM. Έχω έναν τρόπο επικοινωνίας με το VM που έχει σηκωθεί, με το runtime, το init, ας πούμε, του VM. Λέει, πρέπει να σηκώσω ένα container, οπότε μέσα στο VM σηκώνεται ένα container. Άρα, και να κάνει escape αυτό το application, το malicious από το container, θα χτυπήσει στο VM. Οπότε πρέπει να κάνει escape και από το VM και στο hypervisor, το οποίο είναι λίγο πιο δύσκολο. Και αντίστοιχα, τέλος πάντων, μέσα ο hypervisor μπορεί να σηκώνεται σε ένα δικό του sandbox, software-based sandbox ή σε ένα jailer, και να προστατεύεται ακόμα πιο πολύ, ακόμα και να κάνει escape από το hypervisor, να βαρέσει τείχο. Οπότε πρέπει πολλά πράγματα να γίνει συναστρία για να μπορεί να κάνει escape στο host system. Ένα τέτοιο runtime που το υποστηρίζει αυτό είναι το Kata Containers, που είναι ουσιαστικά ένα merge δύο projects. Υπήρχαν κάποιοι που σηκώνανε applications μέσα σε VMs, υπήρχαν κάποιοι άλλοι που σηκώνανε, είχαν ένα container runtime λίγο πιο flexible από τα RunC και κάνανε merge αυτοί και φτιάξανε τα Kata Containers, που ουσιαστικά σηκώνουν ένα VM και μέσα στο VM έχουν έναν agent, έχουν κάποιο software το οποίο μιλάει με το container runtime και το container runtime τους λέει σήκωσε μου αυτό το container και μέσα το lead container μέσα στο sandbox αυτό κάνει pull είτε κάνει pull το image είτε το κάνει mount από το host, τέλος πάντων, ανάλογα με το configuration, και σηκώνει ένα container μέσα στο VM. Αυτό λοιπόν, ενώ φαίνεται ασφαλές, δηλαδή είναι σε αυτή την περίπτωση του sandboxing, έχει διάφορα ζητήματα όσον αφορά το spawn time, ας πούμε. Πρώτα, ότι για να σηκώσω εγώ ένα container πρέπει να περιμένω να σηκώσει το VM, να συνεννοηθούν το runtime με τον agent που τρέχει μέσα στο VM, ο agent να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει, να σετάρει το σύστημα να σηκώσει το container, και μετά έχω το application. Αυτό για long running applications είναι μια χαρά. Δεν με πειράζει. Ότι θα σηκώσω ένα service που θα το σηκώσω μια φορά και θα τρέξει 2 εβδομάδες, για 2 μέρες, whatever. Δεν με πειράζει πολύ. Όταν όμως έχω elastic workloads που πρέπει να σηκώνονται και να πέφτουν συνέχεια, είναι λίγο θέμα. Είναι λίγο θέμα όσον αφορά το τελικά τι πόρους καταναλώνω παραπάνω από αυτό που μου αναλογεί στο σύστημα και πόσο efficiently αξιοποιώ την υποδομή. Ένα δεύτερο ζήτημα είναι το πώς η μνήμη και πόσο παραπάνω πόρους χρησιμοποιώ και στο runtime αλλά και στο storage, ας πούμε. Για να σηκώσω λοιπόν ένα container το οποίο είναι, ας πούμε, 100 MB, θέλω και ένα πυρήνα που είναι άλλα 20-25, θέλω και ένα rootfs, όσο μικρό και να είναι το rootfs, να είναι 40, ένα busybox που να χωράει μέσα το lead container, να χωράει μέσα όλα αυτά που χρειάζεται για να σηκώσει το container μέσα στο VM. Άρα ξαφνικά φουσκώνει λίγο παραπάνω και κάνει και πιο δύσκολη τη διαχείριση των resources, τα cgroups. Τι cgroup να βάλω σε ένα container που ξέρω ότι θέλει, 2 cores και 2 GB μνήμη, όταν ξέρω ότι θέλει και ένα hypervisor, θέλει και ένα Linux σύστημα να σηκωθεί, ή σε κάτι ακόμα πιο lightweight, ένα 125 MB Nginx που σερβίρει, ένα static πράγμα. Ένα Linux για ένα μπουτάρι θέλει τουλάχιστον 128. Μπουτάρι και με 64, αλλά με custom configuration.
Με 128 MB, άμα θέλω να σηκώνω πολλά πράγματα, δεν είναι και πολύ sorry. Και προφανώς περιπλέκει πάρα πολύ και το stack. Οπότε έχεις, για να το κάνεις αυτό CRI compatible και με όλα τα quirks που έχουν, ξέρω εγώ, με το CNI που θέλω να υποστηρίξω ή με storage drivers, με CSI περίεργα, άμα θέλω block device, άμα θέλω άλλα πράγματα ή πρέπει να έχω block device, γιατί που έχω το Firecracker υποστηρίζει μόνο block devices. Οπότε περιπλέκει αρκετά το stack και τελικά πρέπει να θέλω να το κάνω για να το χρησιμοποιήσω. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι είναι αυτό που μας έχει έρθει από την Google, ο Gvisor, που είναι ουσιαστικά ένας application kernel. Είναι Linux-like το interface του, που σημαίνει ότι τρέχει natively οτιδήποτε application του δώσεις, οτιδήποτε, με αστερίσκο ίσως. Είναι compatible με το OCI και το CRI, φαντάζομαι, το CRI εκεί μάλλον. Και ουσιαστικά κάνει sandbox με software τρόπο το application. Οπότε κάνει intercept όλα τα system calls για να μπορεί να προστατέψει το σύστημα σε περίπτωση που κάποιος malicious user τρέχει ένα application που μπορεί να κάνει escape. Παρόλο που κάνουμε claim ότι δεν έχει overheads, ότι δεν έχει significant overheads, εμείς έχουμε μετρήσει και έχουμε παρατηρήσει ότι έχει σημαντικά overheads. Δεν ξέρω τι optimization κάνουν και δεν τα λένε, αλλά αυτό τουλάχιστον που δίνουν open source είναι συγκρίσιμο με τα κάτω. Δηλαδή έχει τα overheads από τα κάτω, που σημαίνει είναι κανονικό VM. Άρα δεν είμαι και πολύ σίγουρος αν αξίζει. Οπότε σε αυτό το figure έχουμε προσπαθήσει να κάνουμε identify τα isolation boundaries. Στα κλασικά containers με το RunC έχουμε το isolation boundary είναι τα namespaces, οπότε γύρω από το application έχουμε ενός είδους isolation. Με το Gvisor έχουμε ένα διπλό isolation που παρεμβάλλεται ο Gvisor kernel, το application kernel αυτός. Και με τα κάτω containers έχουμε ένα VM και μέσα στο VM έχουμε πάλι τα containers, το boundary, δηλαδή των namespaces από τον πυρήνα. Πάμε να δούμε, έχοντας λοιπόν δει πώς κάνουμε sandboxing και πώς τρέχει ο κόσμος applications σε public clouds, πώς οι cloud providers φροντίζουν ώστε να μπορούν να τρέξει κόσμος, να μπορούν να υποστηρίξουν multi-tenant execution σε shared infrastructure. Πάμε να δούμε λίγο τις εφαρμογές. Το teaser της παρουσίας λοιπόν είναι τα unikernels. Τα unikernels τι είναι ουσιαστικά? Είναι specialized πυρήνες, υποστηρίζουν μια εφαρμογή. Είναι ουσιαστικά ο κώδικας της εφαρμογής μαζί με όλα τα κομμάτια του λειτουργικού συστήματος που χρειάζονται για να μιλήσουν με το hardware, είτε αυτό είναι physical είτε αυτό είναι VM. Δεν έχουν mode switching, δηλαδή είναι single address space, δεν έχει user mode, kernel mode και system calls. Τα system calls δηλαδή ουσιαστικά αντικαθιστούνται από function calls. Και αυτό που συνήθως γίνεται είναι χτίζονται χρησιμοποιώντας κάποιο LibOS. Υπάρχουν διάφορα frameworks τα οποία έχουν ουσιαστικά το library OS σημαίνει ότι έχω libraries που είναι τα κομμάτια του λειτουργικού συστήματος, κάνω cherry pick και mix and match, τα φτιάχνω ό,τι χρειάζομαι σε ένα πράγμα, βάζω το application από πάνω, τα κάνω όλα link και έχω ένα LibOS application binary, ας πούμε. Κάτι τέτοιο. Οπότε το framework, ας πούμε, ενός unikernel ουσιαστικά είναι ένα LibOS. Είναι γρήγορα, δηλαδή ακριβώς επειδή ένα unikernel μπορεί να είναι από 5-12K μέχρι, ξέρω εγώ,
ανάλογα τι θα βάλεις μες στο binary, μπορεί να είναι και 40 MB, αλλά συγκρινόμενο με ένα application stack, στο οποίο έχεις ένα πυρήνα, ο οποίος είναι τουλάχιστον, ξέρω εγώ, 12 MB, 10 MB και το application, το rootfs, όλα τα libraries, τη λειψή, whatever, είναι πιο μικρά, οπότε μπουκτάρουν πολύ πιο γρήγορα. Έχουν πολύ μικρό footprint όσον αφορά το δικό τους κώδικα, αφού είναι πιο μικρά, έχουν και μικρότερο footprint και θεωρούνται πιο ασφαλή γιατί έχουν μικρότερο attack surface. Δηλαδή, όσο μικρότερος είναι ο κώδικας, όσο λιγότερα πράγματα έχεις, τόσο θα είσαι, τόσο πιο ασφαλής θα είσαι από επιθέσεις. Είναι όμως πολύ δύσκολα στο να χτιστούν. Δηλαδή, δεν είναι τόσο εύκολο το να χτίσεις ένα application σε ένα unique kernel. Υπάρχουν κάποια frameworks τώρα τελευταία που το έχουν κάνει πολύ πιο εύκολο, αλλά και πάλι δεν είναι straightforward. Δεν είναι γράφω ένα hello world και το χτίζω και κάνω ένα make. Είναι λίγο πιο περίπλοκο. Και αυτό σημαίνει ότι δεν είναι πολύ εύκολο να τα ενσωματώσεις στο flow που έχεις, που χρησιμοποιείς και πόσο μάλλον το να τα κάνεις deploy με ένα cloud native τρόπο. Οπότε, από τη μία έχουμε τα unique kernels που είναι μια χαρά για να τρέξει κάτι γρήγορα, να είσαι ασφαλής. Είναι όμως πολύ δύσκολα στο να κάνεις develop ένα application για αυτά. Και αυτά τα frameworks που ανέφερα που έχουν προσπαθήσει να το κάνουν λίγο πιο εύκολο, τελικά βάζοντας features, τα έχουν κάνει να είναι σαν το Linux. Επομένως, τι χρησιμότητα για αυτό να βάζεις ένα σωρό πράγματα, να αποκτάς over και τελικά να συμβαδίσεις με το Linux. Ας χρησιμοποιήσουμε Linux. Και από την άλλη πλευρά έχεις το Linux και το approach των CAD, ας πούμε, στο οποίο έχεις ένα fat Linux kernel που πρέπει να υποστηρίξει general purpose πράγματα, είναι compatible με applications που πρέπει να τρέξεις ή ό,τι θες, είναι όμως bulky, είναι μεγάλο και συνήθως δεν τα χρειάζεσαι ό,τι έχεις κάνει configure, ας πούμε, για τον πυρήνα των kata για να τρέξεις αυτό που θες. Και εμείς αυτό λέμε, ας απλοποιήσουμε λίγο τα πράγματα. Εμείς τι χρειαζόμαστε από τον πυρήνα? Τα 10 πράγματα τους virtual drivers που χρειάζονται, το process interface, δεν ξέρω. Χρειαζόμαστε πολύ συγκεκριμένα πράγματα για να τρέξει ένα συγκεκριμένο application. Οπότε, ίσως να μπορούμε να κάνουμε configure τον πυρήνα, να υποστηρίζει το συγκεκριμένο application που θέλουμε να το τρέξουμε και ταυτόχρονα να είναι αρκετά lightweight. Δεν ήταν μόνο δικά μας ιδέα προφανώς αυτό. Το Looping Linux είναι ένα paper νομίζω του 20, που ουσιαστικά αυτοί οι τύποι κάνουν strip down το Linux configuration, επομένως έχουν ένα strip down Linux kernel χωρίς να κόψουν κώδικα αρχικά, μελετήσανε τι χρησιμοποιούν τα application, τι system calls, ξέρω εγώ, τι χρειάζεται ουσιαστικά ένα application από τον πυρήνα για να τρέξει, κάνανε το ελάχιστο configuration που χρειάζεται και on top of that πατσάρανε τον πυρήνα ώστε να μην έχει το user kernel separation. Οπότε έχουν ένα single address space πράγμα βασισμένο στο Linux kernel. Αυτό που είδανε, τα results που πήρανε ήταν 40% καλύτερα σε micro benchmarks. Βαράω ένα system call και συγκρίνω σε αυτό και σε ένα κλασικό Linux kernel. Και βλέπω ότι είμαι 40% πιο καλός. Okay. Σε macro benchmarks όμως είδαν ότι η βελτίωση είναι πολύ μικρή. Επομένως, εμάς που μας ενδιαφέρουν τα applications και όχι τα micro benchmarks, θεωρήσαμε ότι αν δεν θέλεις να εκμεταλλευτείς το
πολύ μικρό footprint που σου αφήνει ένας unikernel, το ότι έχω ένα 512K binary και αυτό είναι ένας Nginx και μπορώ να σερβίρω ό,τι θέλω και να το κάνω scale out και δεν με νοιάζει να είναι και 1,5 MB, 2 MB, μπορώ να αγνοήσω το patch του looping που κάνει το user kernel separation, αφού ουσιαστικά τι μου δίνει ένα 4%. Και να πάρω ένα κλασικό Linux kernel και να πάω να του βάλω το application από πάνω. Ένα κλασικό Linux kernel με πολύ μικρό configuration, που να μειώσω το μέγεθός του, να πάω να βάλω το binary το binary που θέλω να τρέξω το application σαν το init process και να το πακετάρω όλο μαζί. Οπότε να καταλήξω σε ένα single application kernel το οποίο έχει user mode separation, αλλά τελικά αυτό που θα κερδίσω ποιο είναι. Επομένως, λέμε, από τη μία πλευρά έχουμε τα unikernels, πάρα πολύ καλά, έχουμε πολύ μικρό footprint, έχουμε πολύ γρήγορο spawn time, είναι slick, αλλά είναι πολύ δύσκολο να κάνεις port applications. Και από την άλλη έχουμε ένα κλασικό Linux και application, το οποίο μπορεί να έχει κάποια παραπανήσια πράγματα, αλλά όχι τόσα ώστε να σου δημιουργεί πρόβλημα με σημαντικά overheads. Οπότε, σαν επιλογή του να εκτελέσει ένα application, θεωρούμε ότι θα πρέπει να έχεις και τη μία και την άλλη. Με ποιο τρόπο όμως μπορούμε αυτά, και τα unikernels και τα single application kernels, να τα βάλουμε σε ένα cloud native περιβάλλον? Μέχρι τώρα ξέραμε ότι θα πιάσω να χτίσω ένα Docker container, ένα OCI container, θα ξεκινήσω από from scratch, from Ubuntu, from Debian, from whatever, θα βάλω το application μου και θα το τρέξω. Αυτό μέσα έχει ένα RTFS, έχει μια συγκεκριμένη δομή, το runtime περιμένει συγκεκριμένα πράγματα για να τρέξει. Αυτά είναι λίγο πιο περίεργα. Δηλαδή, το unikernel με ποιο τρόπο θα το τρέξω? Τι θα βάλω μέσα στο container? Τι θα βάλω στο entry point? Αντίστοιχα και το single application kernel με την ίδια λογική λειτουργεί. Επομένως, εμείς πατώντας πάνω σε αυτό και στο κομμάτι των kata, στη λογική των kata, ότι εγώ θα σηκώσω ένα sandbox και μέσα θα σηκώσω τελικά το application μου, μόνο που αντί για μέσα στο VM να σηκώνω το container που έχει μέσα στο application, βάζω τα βασικά sandboxes απ' έξω, δηλαδή κάνω το namespacing απ' έξω και βάζω είτε το unikernel είτε το single application VM μέσα σε αυτό το container. Επομένως κάνω contain το hypervisor που τρέχει το single application kernel μου ή το unikernel. Αυτή τη λογική ακολουθήσα. Πάμε να δούμε λοιπόν τι φτιάξαμε. Φτιάξαμε ένα container runtime, το οποίο το ξεκινήσαμε να είναι μόνο unikernels και μετά είδαμε ότι κάπως ωραία τα unikernels, ωραίο το benefit, αλλά μπορούμε και με single application kernels να μην χαλάσουμε το compatibility, να μην περιορίσουμε κάποιον που θέλει να τρέξει σε αυτό το στυλ applications. Επομένως, φτιάξαμε το URNC που είναι ένα container runtime CRI compatible. Είναι δομημένο με τον τρόπο που μπορείς να βάλεις hypervisor, μπορείς να βάλεις support για unikernels, για Linux, για ό,τι θες. Ουσιαστικά κρύβει το complexity που δίνουν τα unikernels για το spawning και τα hypervisor command line options. Αυτό που γίνεται ουσιαστικά είναι κάνει spawn το hypervisor μέσα στο namespace και το application γίνεται spawn, είτε είναι unikernel γίνεται spawn αυτόματα, είτε είναι το single application kernel είναι το init. Επομένως δεν κάνεις manage κάποιο έξτρα κομμάτι του stack μέσα στο VM. Και το άλλο το καλό είναι ότι τα kata που έχουν σηκώνουν ένα sandbox ή γενικότερα όλα τα sandbox runtime σηκώνουν ένα sandbox και μέσα σε αυτό το sandbox σηκώνουν ένα pod.
στο πλαίσιο του Kubernetes. Δηλαδή, έχω 4 containers στο pod, σηκώνω και τα 4 containers μέσα στο ίδιο sandbox. Υπάρχουν περιπτώσεις που αυτό μπορεί και να μην το θες. Επομένως, εμείς σηκώνουμε ένα container ένα sandbox per container. Για να μπορούμε να αξιοποιήσουμε, για να μπορούμε να υποστηρίξουμε το compatibility με Kubernetes, το οποίο σηκώνει ένα post container πρώτα και τα υπόλοιπα containers κάνουν join αυτό το post container για να κρατήσει το namespace ζωντανό. Και για να μην κάνουμε port και custom post containers, να μην έχουμε τέτοια πράγματα, να μην έχουμε compatibility issues, τέλος πάντων. Στην περίπτωση που το annotation του container image δεν είναι δικό μας, δεν είναι URANC specific, το URANC προωθεί αυτό το request στο να φτιαχτεί αυτό το container στο RANC. Επομένως, αν έχουμε ένα pod με 4 containers και το ένα είναι unikernel, θα σηκωθούν 3 containers στο ίδιο pod και ένα container στο sandbox με URANC. Οπότε έτσι έχουμε κάποιο είδους compatibility με πράγματα που μπορεί να θες στο deployment σου να είναι generic και unikernel και να κάνεις mix. Επομένως, το προηγούμενο figure γίνεται update όσον αφορά τα isolation boundaries και αυτό που έχουμε είναι αντίστοιχα με τα kata, μόνο που δεν υπάρχει αυτός ο διαχωρισμός ότι το create container γίνεται μέσα στο VM. Δεν το καλεί το ίδιο το VM. Το create container το καλεί το runtime, το οποίο δημιουργεί ένα single app VM. Και το οποίο είναι αρκετά πιο γρήγορο. Τώρα, ένα ζήτημα που προκύπτει από αυτά είναι, ωραία, μπορώ λοιπόν με το URANC να σηκώσω unikernels, να σηκώσω single application VMs. Με ποιο τρόπο θα τα χτίσω αυτά τα πράγματα? Άμα είναι να έχω το ίδιο ζήτημα με το tool stack των unikernels, το οποίο είναι χάος, δεν μας βοηθάει κάπου. Επομένως, το πράγμα που φτιάξαμε παράλληλα με το container runtime είναι το Bunny. Το Bunny είναι ένα εργαλείο που ουσιαστικά είναι στα σπάργανα, είναι εντελώς work in progress. Είναι ένα εργαλείο το οποίο παίρνει κάποιες παραμέτρους, σαν ένα Docker file, και ουσιαστικά αξιοποιώντας το LLB χτίζει ένα OCI artifact compatible με τα OCI tools, δηλαδή μπορείς να το κάνεις Docker push κάπου, μπορείς να το κάνεις Docker pull κάπου, και αυτό το artifact έχει κάποια annotations ότι αυτό είναι ένα unikernel που είναι χτισμένο με το τάδε framework, είναι το τάδε version και υποστηρίζει αυτό το hypervisor. Και μπορεί αυτή τη στιγμή οι δυνατότητες που έχει είναι να κάνει cherry pick από υπάρχοντα containers, από υπάρχοντα container images, να κάνει cherry pick binary πράγματα που χρειάζεται κάτι για να τρέξει, να του κάνει specify το Linux kernel που τον έχεις και να το πακετάρει σαν ένα single application kernel, σαν ένα OCI artifact, το οποίο μπουτάρει με το URANC. Αντίστοιχα μπορεί να πάρει... Για να καταλάβουμε καλύτερα και αυτή την αξία του Bunny. Ουσιαστικά όταν θέλουμε να τρέξουμε ένα application σε ένα unikernel, είπατε ότι υπάρχουν περισσότερες τεχνικές δυσκολίες από ότι όταν θέλουμε να το τρέξουμε σε ένα κανονικό Linux. Για τι δυσκολίες μιλάμε? Είναι το κομμάτι ότι έχεις από τη μία... Ας πάρουμε σαν παράδειγμα το Unicraft, που είναι από τα πιο διάσημα και τα πιο mature, ας πούμε, frameworks. Έχει ένα mode που το λέει Native Execution Mode, που σημαίνει χτίζω το application μαζί με το LibOS, όλα μαζί, και τα κάνω link όλα μαζί. Οπότε για να τρέξει ένα Hello World, λες, θέλω LWIP, θέλω την τάδε βιβλιοθήκη, όλα αυτά λοιπόν σε ένα τύπου menu config, αντίστοιχο με το πυρήνα και config και η config,
τα χτίζεις όλα μαζί αυτά και έχεις ένα binary. Αυτό το binary το κάνεις exec με ένα KEM. Το KEM, ο minus kernel, τάδε. Και παίζει. Και βλέπεις, ξέρω εγώ, κονσόλα, hello world. Από τη μία λοιπόν είναι αυτό. Άμα θες να τρέξεις τον Nginx έτσι, πρέπει στον Nginx να πάει να πεις η fork δεν δουλεύει, πρέπει να την κάνω stub. Έχει βιβλιοθήκες που την κάνουν stub, αλλά αντίστοιχα με τη fork είναι η λύσα. Όχι η λύσα. Ένα άλλο system call, το οποίο δεν υποστηρίζεται. Η exec. Οπότε πρέπει να κάνεις stub system calls. Ναι. Από την άλλη πλευρά λοιπόν οι Unicraft αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι πήγανε και γράψανε, κάνανε stub, φτιάξανε ένα SIM, ένα πολύ λεπτό layer που κάνει stub τα 3.000 system calls, όσα θέλανε να υποστηρίξουν βάσει των use cases που έχουν, και λέει όταν θα κάνει fork εσύ μην κάνεις τίποτα, όταν θα κάνεις exec παίρνει αυτή την παράμετρο και κάτω κάπως αλλιώς, όταν κάνεις αυτό κάνει το άλλο. Επομένως αυτό με το SIM, παρόλο που είναι λεπτό το layer, βάζει overhead. Και αυτό εννοούσα πριν που έλεγα αλήθεια να είναι ένα Linux clone. Τελικά. Οπότε έχεις αυτά τα δύο. Το ερώτημα είναι τι αξίζει να κάνεις και τι trade-off θες να πάρεις. Να πεις θέλω να είναι super optimized application, θα πάω στο native mode. Δεν με νοιάζει και να είναι πολύ optimized, θα πάω στο Linux compatibility mode, το λένε αυτοί. Άμα είναι Linux compatibility mode και να έχω comparable performance, γιατί να μην πάω στο Linux. Ενώ περισσότερο τέτοιο έχεις. Αυτό που κάνει το Bunny, δεν το είπα καλά μάλλον. Αυτό που κάνει το Bunny είναι να κάνει facilitate το building. Δηλαδή, το Unicraft έχει ένα εργαλείο που το λέει craft. Το craft. Για να χτίσει ένα πράγμα στο craft, τι πρέπει να κάνεις? Έχει κάτι οδηγίες, κάνεις εκεί, φτιάχνεις ένα craft file, κάνεις ένα YAML εκεί, ορίζεις κάποια πράγματα. Κάνεις craft build αυτό, σου φτιάχνεις ένα package. Κάνεις push αυτό το package και είναι OCI artifact. Ωραία. Χαρήκαμε κι εμείς όταν το είδαμε. Πάμε να κάνουμε Docker pull αυτό το πράγμα και λέει δεν έχεις OS version, OS not support, κάτι τέτοιο. Πάνε οι άνθρωποι και βάζουν, και καλά κάνουν, και βάζουν annotations και λένε OS και μου, ξέρω εγώ, platform τάδε ή platform και μου OS Unicraft. Το tooling που υπάρχει στα συστήματα αυτή τη στιγμή, το container που δεν μπορεί να κάνει pull αυτό το image, αυτό το artifact, γιατί σου λέει δεν υποστηρίζω αυτό το operating system. Επομένως, εμείς η χακιά που έχουμε κάνει είναι ότι λέμε είναι Linux/AMD64, Linux/ARC64 και έχουμε ένα annotation μέσα στο container image που του λέμε αυτό δεν είναι container, αυτό είναι Unikernel. Και έτσι περνάμε αυτή την πληροφορία στο URNC, για να ξέρει το URNC και να πάει να το σηκώσει. Και αυτό που κάνει το Bunny λοιπόν είναι το ένα κομμάτι του packaging. Το δεύτερο κομμάτι που κάνει είναι ότι κάνει mix and match. Το πλάνο μας είναι το να κάνει mix and match. Δηλαδή, θέλω να τρέξω ένα Nginx. Με τι παραμέτρους με ενδιαφέρει να τρέξω? Θέλω να είναι lightweight, θέλω να είναι portable, θέλω να είναι whatever. Και ανάλογα με τις παραμέτρους που μπορείς να του δώσεις, να σου χτίσει το Nginx σε Unicraft, σε Rampran, σε OSV. Επομένως, αυτό που πάμε να δώσουμε με τον Bunny είναι να κάνουμε πιο προσιτό τον τρόπο να χτίσει ένα Unikernel. Να χτίσει ένα application ως ένα Unikernel ή ως ένα application kernel. Με τον ίδιο τρόπο. Άμα προλάβουμε να δείξουμε τον demo, δεν ξέρω πώς πάω από χρόνο. Ένα κομμάτι είναι ότι εμείς κάνουμε pull το container μας που έχουν φτιάξει Unicraft και παίρνουμε το Unikernel, το βάζουμε σε ένα container μας, ένα OCI artifact, το κάνουμε annotate, ότι είναι URNC πράγμα, και αυτό το container μπορεί να τρέξει πια σε Kubernetes. Ενώ αν το πάρεις όπως είναι από τους Unicraft, δεν μπορείς. Και κάπως είχαμε issue, μας γράφανε στο GitHub, προσπαθώ να τρέξω το container image στον Unicraft και δεν μπορώ. Και κάπως μας κάνανε link στο issue που είχαν ανοίξει στο Unicraft, που λέγανε το ίδιο πράγμα. Οπότε είναι λίγο, η προσπάθεια που έχουμε κάνει είναι να κάνουμε cloud native ουσιαστικά τα ίδια τα unikernels ή τα single application kernels. Να δώσουμε μια εναλλακτική στο κλασικό container ή στο κλασικό sandbox container.
είπα παραπάνω από ό,τι. Οπότε ναι, αυτό που αναφέρω εκεί, a container-like experience, ότι έχεις το ίδιο workflow με τα containers, έχεις διάφορα options και το πλάνο είναι να έχουμε ένα layered building process, δηλαδή να μπορείς να έχεις χτισμένα πράγματα και να κάνει, πώς κάνει fetch έτοιμα layers, ένα Docker build workflow, να κάνεις fetch στο unikernel base. Μετά το LWIP, που είναι χτισμένο με συγκεκριμένο dependency. Αυτό έχει ένα dependency hell, το οποίο το κοιτάμε, δεν μπορώ να πω ότι μου βγάλει άκρη, αλλά είναι κάτι που το κοιτάμε και θα θέλαμε να έχουμε, να βγάλουμε άκρη τέλος πάντων με αυτό. Τι ωραία. Επομένως, πόσο χρόνο έχω? Έχεις, εντάξει, προχώρα. Ένα use case λοιπόν για τα unikernels, που είναι και από τα βασικά που είχαμε στο μυαλό μου όταν ξεκινήσαμε αυτή τη δουλειά, είναι το κομμάτι του serverless, που είναι έτσι πολύ της μόδας, ή ήταν της μόδας, δεν ξέρω πια που είναι. Εκμεταλλευόμενοι λοιπόν το γεγονός ότι τα unikernels μπορούν να σηκωθούν πάρα πολύ γρήγορα. Μιλάμε για... Οι άνθρωποι που φτιάχνουν unikernels λένε για milliseconds. Έχουν φτάσει και σήμερα λένε για sub-milliseconds, αλλά είναι πράγματα περίεργα. Αυτά δεν ξέρω. Εμείς αυτό που μετρήσαμε στα ταπεινά μας μηχανήματα ήταν second. Συγκριτικά λοιπόν με κάτα, ας πούμε, τα οποία πέραν 4 second, τα unikernels πέραν 1 second. Επομένως, για τέτοια τάξη μεγέθους συζητάμε. Αυτό είναι μια κλασική αρχιτεκτονική ενός serverless framework που είναι το μαμίσιο του Kubernetes, ας πούμε, το Knative. Που δεξιά έχεις χρήστες που βαράνε ένα endpoint, αυτό είναι εκτός του Knative. Από τον Ingress, λοιπόν, αν υπάρχει το function, αν είναι σηκωμένο το function, μάλλον πηγαίνει στον activator πηγαίνει στον autoscaler, ο autoscaler, αν δεν είναι σηκωμένο το function, που στο cold boot δεν είναι, λέει στο Kubernetes, σήκωσέ μου ένα τέτοιο function. Σηκώνεται λοιπόν το kubelet, μιλάει στο container D, το container D μιλάει στο RunC, το RunC σηκώνει ένα pod. Αυτό το pod λοιπόν έχει το user code, που είναι ορισμένο σαν το function, και το kproxy container. Το kproxy είναι ένα control, ένα metrics πράγμα, που ουσιαστικά όμως είναι και το entry point αυτού του function. Δηλαδή, όταν έχει σηκωθεί αυτό, όταν είναι σηκωμένο αυτό το function, οι χρήστες μιλάνε στον Ingress controller, ο Ingress μιλάει κατευθείαν στο kproxy. Το kproxy μιλάει με το user container, το user container απαντάει στο kproxy και παίρνει την απάντηση. Αυτό, όταν μιλάμε για μεγάλο scale, ουσιαστικά, όπως αντιλαμβάνεστε, σηκώνει pods, δεν ρίχνει pods. Σηκώνει pods ανάλογα με τη ζήτηση και με το traffic. Άρα, όταν θέλεις αυτό να είναι πολύ γρήγορο και να είναι και lightweight, να είναι efficient, να έχεις χαμηλό footprint, μπορείς να κάνεις optimize τον τρόπο με τον οποίο σηκώνεται. Και ένα ερώτημα που προκύπτει είναι πόσο πιο lightweight από ένα container. Όντως, πόσο πιο lightweight από ένα container. Όταν όμως έχεις shared infrastructure, δηλαδή όταν εσύ αφήνεις χρήστες να έχουν τον κώδικά του, arbitrary κώδικα, στο function, αυτό σημαίνει ότι μπορεί κάποιος malicious να πάει να σου κάνει escape από εκεί, αν βρει κάποιο exploit. Γιατί το isolation issue που λέγαμε στην αρχή, σου λέει ότι έχω share πυρήνα, άρα αν έχω share πυρήνα, αν κάποιος κάνει escape, την πάτησες. Οπότε, η επιλογή που έχουμε, εδώ αν έχω το σχηματάκι, το παραμένω πίσω, η επιλογή που έχουμε είναι να το κάνουμε σε ένα sandbox container run. Δηλαδή να κάνουμε κάτα. Αν κάνουμε κάτα, τότε όλο αυτό το pod θα είναι σε ένα VM sandbox. Αν είναι όλο το pod σε ένα VM sandbox, σημαίνει ότι κάποιος malicious μπορεί να μην μπορεί να κάνει escape στο infrastructure μου, αλλά μπορεί να κάνει escape στο kproxy και να μου κάνει, δεν ξέρω,
στάρουν το infrastructure. Να πει όχι, δεν είναι αρκετά functions σηκωμένα. Δεν έχω γράψει και τα metrics. Επομένως, εδώ έχει αξία κάπως να κάνει sandbox μόνο το user code τελικά. Πέρα από την αξία του ότι σηκώνεται πολύ γρήγορα από τα κάτω. Επομένως, τι κάναμε? Πήγαμε και κάναμε compile το user code σε ένα unikernel. Πήγαμε και βάλαμε το URC σαν runtime class στο Kubernetes και ουσιαστικά έχουμε ένα Knative installation στο οποίο το function το ίδιο είναι unikernel. Και τα QR codes είναι στο τέλος, βέβαια. Είχα φτιάξει QR codes με τα hostnames. Άμα πάμε να βαρέσουμε ένα τέτοιο hostname, θα το βαρέσω. Share this tab instead. Okay. Αυτό που έκανε ήταν σήκωσε ένα function και μας σερβίρε αυτό το HTML. Έχω προσπαθήσει να είναι coded με το hypervisor και με το runtime που χρησιμοποιούν. Επομένως το hello και μου είναι κάτα και μου, το hello QLH είναι κάτα cloud hypervisor κλπ. Και ουσιαστικά δίνει τα headers. Αυτό δεν ξέρω, δεν φαίνεται. Θα πρέπει να κάνω share screen. Κάνω έτσι. Ωραία. Πηγαίνοντας λοιπόν εγώ στο cluster αυτό που έχουμε σηκώσει, που είναι ένα Kubernetes δεν ξέρω τι φαίνεται, πόσο καθαρά φαίνεται, κάτσε να ανοίξω το. Είναι νομίζω σχετικά παλιό, Έχουμε λοιπόν ορίσει Knative Services τα οποία είναι αυτά και είναι addressable από τα συγκεκριμένα URIs και αυτά τα Knative Services είναι ουσιαστικά, γίνονται describe από αυτό εδώ το definition. Οπότε είναι ένα container το οποίο είναι ένα απλό reply, κάπως παίρνει ένα request και φτύνει τα headers και φτύνει και HTML κιόλας και απλά έχουμε ορίσει και ένα FQDN για να είναι πιο εύκολο το access. Επομένως, μπορείς να μας δείξεις και το runtime class, το resource. Στο YAML το πάρεις παραπάνω, αλλά δεν νομίζω. Είναι το handler εδώ, είναι κατά FC. Και αυτό, αν θυμάμαι καλά, είναι και οι 3S. Επομένως, και το κατά FC, λοιπόν, είναι αυτό εδώ, που είναι αυτό. Δεν μου άπερσε να ψώτερ, γιατί ο Firecracker μόνο δεν μου άπερσε να ψώτερ. Οπότε το κατά FC, ας πούμε, έχει το runtime class κατά FC. Το κατά και μου έχει runtime class κατά και μου, που είναι το αντίστοιχο. Το container, το λέω. Το container έχει το default runtime class και παίζουν και τα δύο URC που έχουμε.
Uran CFC και Uran CK που είναι τα δικά μας. Και εδώ. Και σηκώνοντας λοιπόν απλά προχώρησε το slide. Σηκώνοντας λοιπόν το yellow Uran CK μου, σηκώθηκε ένα pod το οποίο έχουμε βάλει μικρό stable window, πέφτουν αμέσως και αντίστοιχα και το Uran CFC σήκωσε ένα function το οποίο είναι ένα unique kernel, το οποίο άμα κάνουμε και PS και το προλάβουμε θα μας δείξει και το firecracker, το οποίο άμα κάνουμε μετά από τέτοιο ευτυχώς αργεί να πέσει. Να δούμε και το config. Οπότε, τι σήκωσε ουσιαστικά. Αυτό είναι μαλακία του Unicraft, το έχουν φτιάξει σε καινούργια έκδοση και το έχουν κάνει update, απλά αυτή είναι παλιά έκδοση. Σήκωσε ένα unique kernel. Το kernel image path το πήρε από το extraction, από το container image. Τα κλασικά, ξέρω εγώ, αυτό έχει 256 μνήμη. Κακώς είναι το default, θα μπορούσαμε να το κάνουμε λιγότερο. Σέταρε τα IPs που πήρε από το CNI. Σέταρε το κομμάτι του δικτύου, το οποίο δεν θυμάμαι αν το έδειξα. Έχουμε ακολουθήσει το ίδιο approach που έχουν οι ΚΑΤΑ, που ουσιαστικά έχουμε το VF endpoint που είναι στο sandbox, αυτό που μας δίνει δηλαδή το CNI, το κάνουμε bridge, όχι με bridge, αλλά με το traffic control. Κάνουμε δηλαδή forward τα πάντα σε ένα tap device, το οποίο tap device περνάμε στο unique kernel. Το οποίο μας έχει δαγκώσει πάρα πολύ και ψάχνουμε τρόπο να το αλλάξουμε αυτό. Να κάνω μια σύντομη ερώτηση. Αυτό δεν έχει θέμα προηγουμένως το σενάριο με τα 3 container και μόνο ένα είναι μέσα στο unique kernel, μέσα στο VM του. Αυτό δεν έχει πολύ θέμα. Έχει. Ήταν μια ερώτηση που θέλω να κάνω, αλλά αφού. Και έχουμε αντιμετωπίσει πάρα πολλά προβλήματα με τα δικτυακά πράγματα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή υποστηρίζουμε μόνο ένα δικτυακό πράγμα. Και αυτό που έχουμε σκεφτεί είναι να το κάνουμε parse, να κάνουμε parse στο YAML, το τι πόρτες θες να ανοίξεις, και να κάνουμε traffic control μόνο τις πόρτες αυτές, στο TAP 0, ας πούμε. Αλλά αυτό θέλει λίγο debugging και έχουμε λίγο σκαλώσει. Με τα unique kernels, βέβαια, είναι αντίστοιχο πράγμα, γιατί σηκώνεις πολλά tap devices στο ίδιο pod. Επομένως, πάλι πρέπει να κάνεις traffic control. Είναι issue σοβαρό, ούτως ή άλλως και με τα kata είναι issue σοβαρό αυτό, γιατί έχουν μοιραζόμενα με τα local host εκεί, γίνεται χαμός. Ο τρόπος που έχουμε αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα στο Knative, γιατί με αφορμή αυτό ξεκινήσαμε να κοιτάμε το δικτυακό κομμάτι, το Q-Proxy που σε αυτή την περίπτωση, το Q-Proxy κάνει, αυτό είναι που ακούει και κάνει forward στο unique kernel τα πράγματα. Αλλά το Q-Proxy έχει hard-coded 127.0.0.1. Επομένως, τι να κάνουμε. Και απαντάει το 127.0.0.1 που το στέλνει στο unique kernel στον ίδιο. Άρα έχουμε NAT. Κάνουμε NAT μέσα στο namespace, μέσα στο network namespace, για να μπορεί να συνεννοηθούν δικτυακά και να μπορεί και το ίδιο το function, μας το είπε η χρήστης αυτό σε issue, ότι κάπως ρε παιδιά δεν έχω δίκτυο μέσα. Οπότε αναγκαστικά κάνουμε τέτοιες χακές δικτυακές. Αλλά το σωστό approach εγώ θα έλεγα είναι το να κάνεις traffic control τις πόρτες που είναι δηλωμένες ότι χρειάζεσαι ανοιχτές. Ωραία. Πώς είμαι από χρόνος? Εντάξει. Τελείωνε σιγά σιγά. Όσο θες.
Μια δύσκολη ερώτηση. Γιατί ξέρω ότι όλοι είμαστε τεχνικοί εδώ. Έχουμε όλα. Πού βλέπεις το μέλλον αυτής της τεχνολογίας? Πολύ δύσκολη ερώτηση, όντως. Είμαι λίγο biased σε αυτό, αλλά εγώ θα πω ότι βλέπω πεδίο δόξης λαμπρό. Πρώτον, γιατί τα πράγματα έχουν γίνει πολύ περίπλοκα με το πώς φτιάχνω και κάνω deploy applications. Δηλαδή, τα containers λένε δεν έχουμε πρόβλημα dependency, χτίζω ένα container, τρέχει παντού, ρε παιδί μου, και εμείς το λέμε αυτό. Και εγώ το έγραψα εδώ. Έστω ότι ισχύει. Δεν ισχύει ακριβώς, γιατί πρέπει να είσαι compatible με ένα σώρο άλλα πράγματα για να μπορείς να πεις ότι εγώ τρέχω. Ένα παράδειγμα λίγο συγκεκριμένο που αντιμετωπίζουμε εμείς πάρα πολύ. Hardware acceleration. Τι κάνεις με τα GPUs και τα containers? Τι κάνεις με τα HPC και τα δικτυακά interfaces και τα containers, με τα SRIOV, με τα Infiniband, ξέρω εγώ, αυτά τα πράγματα. Η NVIDIA είναι notorious να μας δημιουργεί προβλήματα. Μετά δεν γενικότερα NVIDIA. Και που εμείς θέλουμε να τρέξουμε στο Jetson, ρε παιδί μου, κάτι. Και να αξιοποιήσουμε το GPU. Δεν παίζει με τίποτα. Με τίποτα. Τρώμε χώμα ατελείωτα να χτίσουμε ένα container. Γιατί πάει και κάνει bind mount όλο το CUDA stack μέσα στο container. Τι να το κάνεις? Είναι compatibility αυτό? Αλλά αυτό, πες ότι αυτό είναι συγκεκριμένο παράδειγμα. Είναι specific πράγμα. Αυτό για να τρέξεις παραπάνω από 2-3 instances, ας πούμε, πάνω στο Jetson, ας πούμε. Για να πεις... Για ένα μόνο το κάνεις και χωρίς κάποιο... Ναι, και πώς θα το κάνεις deploy? Εσύ θες τα containers, εμείς λέμε ότι θες τα containers για να μπορείς να κάνεις εύκολα deploy. Άμα είναι, κάνεις SSH και τρέχεις. Τι θα θες τα containers? Αλλά όταν θες να πεις τράβα τρέξεις αυτό ή να το κάνεις orchestrate κάπως, εδώ, για να βάλουμε ένα Jetson στο Kubernetes μας, Παναγία, με τα modules και τα δικτυακά. Το rootfs τελικά το γλιτώνεις. Δηλαδή στα one-app containers, έτσι. Πάλι δεν πρέπει να έχεις ό,τι χρειάζεται το application σου για να παίξεις. Δηλαδή πόσα... Βέβαια ανάλογα και με τι application είναι, έτσι. Δηλαδή κάποια stubs μπορείς να τα φτιάξεις να πάνε κατευθείαν σε system code στον πυρήνα, αλλά κάποια δεν πάνε. Δηλαδή πρέπει να πάνε από το libc ή από οποιαδήποτε άλλη βιβλιοθήκη, έτσι. Ναι, το application stack σου είναι το application stack. Τις βιβλιοθήκες, τα dependencies δεν τα γλιτώνεις. Όλο αυτό, δηλαδή το κρατάς, έτσι. Ναι. Αλλά ένα πολύ καλό πράγμα σε αυτό είναι ότι ουσιαστικά εμείς βγάζουμε το κομμάτι του overhead όμως σαν footprint. Ενώ είμαστε στα κάτω, ενώ συμμετέχουμε στα κάτω, κάνουμε contribute και το θεωρούμε ότι είναι πολύ καλό project. Έχουν ένα bloated stack το οποίο σου θέλει να καλύψει όλες τις περιπτώσεις. Okay, είναι general purpose container runtime και τώρα με τα confidential είναι ακόμα πιο super, αλλά θες να κάνεις ένα K-native πράγμα και κάπως πρέπει να περιμένεις second για να σηκωθεί το function που θα ξαναπέσει σε λίγο και θα ξανασηκωθεί μετά. Οπότε αυτό το overhead δεν θες να το φας. Έχεις ένα kata agent μέσα στο VM το οποίο συνεννοείται, κάνει heartbeats με το container runtime μόνο και μόνο για να πει είμαι εδώ, εντάξει όλα καλά, έχεις lib container μέσα στο VM, στο RTFS του VM. Γιατί? Το application σου θες. Άρα είναι λίγο, αν έχω λίγο χρόνο, να δείξω μία αυτό που ήταν, το δοκιμάσαμε με τον Μπάμπη και εντυπωσιαστήκαμε που έπαιξε. Δεν ξέρω πόσο φαίνεται κάθομαι μπροστά. Δεν ξέρω πόσο καθαρά φαίνεται. Να ανεβάσω λίγο. Ουσιαστικά, αυτό είναι σε συνδυασμό με το Bunny. Και είναι single application kernel αυτό που λέγαμε.
Έχουμε τα κλασικά που δεν θα τα δείξω, μην σας κουράσω. Τα Redis, Nginx, όλα τα κλασικά unikernel σε διάφορους hypervisors, σαν παραδείγματα. Και πήγαμε να δοκιμάσουμε κάτι βαρύ. Ο Llama. Και λέμε, θα παίξει αυτό το πράγμα, είναι compatible, δεν είναι, τι θα γίνει. Και καταλήξαμε, φτιάξαμε ένα content. Ξεκινάμε από το κλασικό Llama. Δεν ξέρω αν ξέρετε τι είναι το Llama. Είναι ένα σύστημα που κάνει serve μοντέλα για inference. Και ουσιαστικά εγώ δεν το ξέρω, γι' αυτό το προσπαθώ να το εξηγήσω. Ουσιαστικά αυτό που κάνεις είναι έχεις ένα client, συνδέεσαι στο Llama σύστημα και λες ο Llama run, το Llama 3,2 τάδε. Αυτός κατεβάζει το μοντέλο, το φορτώνει το μοντέλο και μετά κάνεις εσύ inference αυτό. Κάνεις hello Llama, πες μου κάτι. Επομένως, ξεκινώντας από αυτό το μαμίσιο container, λέμε ξεκίνα το server, τράβα, πάρε, φέρε μου, κάνε fetch το μοντέλο. Αυτό το κάνουμε για να κάνουμε το pre-init, ας πούμε, να είμαστε δίκαιοι. Αλλάζουμε εδώ το home γιατί το bunny δεν κρατάει το environment variable ακόμα. Έχουμε ένα script για entry point, το οποίο τι κάνει, φτιάχνει λίγο το δίκτυο γιατί δεν τα έχουμε κάνει καλά. Και λέει εδώ, ξεκίνα να ακούς όχι μόνο στο localhost αλλά παντού. Κάνει executable το script. Αυτό. Οπότε έχουμε κάνει Docker build αυτό το container και το έχουμε πει είναι σε ένα δικό μας Docker register. Και έχουμε ένα bunny file το οποίο έχει το LLB, το bunny ουσιαστικά. Σετάρουμε κάποια πράγματα, το version, η πλατφόρμα λέμε είναι Linux, το hypervisor είναι το QEMU, το architecture είναι το x86, αντίστοιχα με το hypervisor μπορεί να είναι ο Firecracker. Έχουμε ένα rootfs το οποίο το λέμε το παίρνεις από το container αυτό, από το container το οποίο τρέχει το Docker, έτσι. Είναι τύπου raw, αυτό πλανάρεται να μπει άμεσα, δεν είναι ακόμα supported, και λέμε από πού θα βρεις τον πυρήνα σου, θα τον βρεις τοπικά το VMLinux. Τι είναι αυτό το VMLinux, το κάνω human, είναι ένα 2,5 MB Linux kernel που τον έχουμε χτίσει με minimal config, αυτή η ιστορία που λέγαμε το Lupin, αλλά χωρίς τα patches. Αυτός είναι stock kernel, 6-8 νομίζω. Και του λες και το entry point. Και αυτό το πράγμα μπορείς να κάνεις Docker build. Μπορείς να κάνεις Docker build λοιπόν με το bunny file. Το Docker είναι stock εδώ, έτσι. Του δίνω ένα όνομα σε ένα δικό μου registry, ας πούμε. Κρατάμε το όνομα και το κάνω και push. Το είναι κασαρισμένο, ρε παιδί μου, αλλά αυτό που κάνει ουσιαστικά είναι κάνει pull το container image, κάνει copy τον πυρήνα μέσα, φτιάχνει ένα URC JSON, αυτό το annotation που λέγαμε πριν, για να καταλάβει ότι είναι URC container, και κάνει export τα layers και το κάνει push. Και αυτό το image, πηγαίνοντας σε ένα στημένο K3S, ναι, τα έχω τρέξει τώρα, μισό να τα σβήσω. Έχοντας λοιπόν σε ένα στημένο K3S, εγώ αυτό το image εδώ που ανέβασα, μπορώ να το σηκώσω με URC runtime class, να του πω άκου στην πόρτα αυτή, είναι λίγο γουρούνι το Llama. Όχι, δεν είναι γουρούνι, είναι Llama. Να το κάνω, έχω ένα σηκωμένο client. Έχω ένα Llama client που απλά τρέχω το command line. Άρα κάνω spawn το URC example, έχω ένα αντίστοιχο example με Firecracker που τρέχω το μαμίσιο, ας πούμε, ο Llama, αλλά αυτό που έκανα pull στο bunny file, δηλαδή το πειραγμένο με το script και το name server και αυτά. Είναι με kata fc.
Να το κάνω spawn και αυτό. Και να κάνω get pods να δω τι γίνεται και έχω δύο container, έχω δύο pods εδώ, τα οποία το ένα είναι URC Single Application Kernel, το άλλο είναι Kata Firecracker. Άμα κάνω PS-F θα πάω. Έχουμε ένα bug, αυτό δεν το έχουμε λύσει ακόμα, δεν είναι δικό μας, είναι εμείς φταίμε γιατί εμείς κάνουμε maintain το Kata. Δεν μας κάνει tear down σε κάποια έκδοση του Firecracker. Οπότε τα δύο αυτά είναι περασμένα. Αυτό είναι που σηκώσαμε τώρα. Οπότε έχουμε λοιπόν ένα Firecracker VM το οποίο τρέχει κατά το Llama container που είπαμε και έχουμε και ένα, νομίζω ήταν KEMU το τέτοιο NATO, και έχουμε και ένα KEMU VM που τρέχει το URC ο Llama. Και μπορώ, κρατώντας τα IPs εδώ και κάνοντας exec το client, να πάω να του πω ο Llama host ίσον, θα πάρω το Kata, ξέρω εγώ, 11.434, ο Llama run, αν το θυμάμαι καλά, μπορεί και να τα κατάφερα. Γυρνάει και μπορώ να κάνω hello Llama και να μου πει hello there, fuzzy friend κλπ. Και να μου δώσει και κάποια statistics. Αν πάρω τώρα τι μου είπε 39.106, μπορώ να πάω εδώ και να κάνω logs, να πάρω τα logs και να δω το URC, το Linux πράγμα, το οποίο είναι τι έκανε ουσιαστικά, δεν κατέβα τη διαφορά με ένα απλό deployment του Llama container, ότι δεν κατέβασε από το δίκτυο το Llama μοντέλο, γιατί το έχουμε βάλει στο Dockerfile, έχουμε κάνει το pre-init, ας πούμε. Επομένως, είναι ένας Linux kernel, κανονικά, που το χτίσαμε με τον Bobby την εβδομάδα. Κανονικά ένας Linux kernel, στο ίδιο το μηχάνημα αυτό, κανονικά μπουτάρει και το init, τι είναι το init του, είναι το script sh που λέγαμε πριν, που κάνει ο Llama serve στο 0000. Και με το που του μίλησε ο client, σηκώθηκε κανονικά και έδωσε αυτό. Άρα, και να δείξω μία και τα logs του Kata, δεν θα πείτε τίποτα διαφορετικό. Το ίδιο πράγμα είναι, όχι εδώ δείχνω άλλα. Είναι μόνο που εδώ σου δείχνει το container τα logs, γιατί του VM δεν μπορείς να κάνεις escape, θα μπορούσες, αλλά από το container στο VM, για να δεις τα logs του VM είναι το boot process, ας πούμε, το Kata, είναι άλλη διαδικασία. Επομένως, έχεις ίδια, αυτό που το point αυτής της άσκησης είναι ότι έχεις ίδια αντιμετώπιση με το URC και το Single Application Kernel, έχεις ίδια αντιμετώπιση με ένα container σαν τα Kata, με ένα container runtime σαν τα Kata. Και αυτό είναι που είναι κάπως αρκετά βολικό στο να χτίσεις ένα application. Και αντίστοιχα, ξέρω εγώ, έφυγα από το, δεν θυμάμαι αν έφυγα από το VM, έχω εδώ, έφτιαξα ένα bunny file στο οποίο έχω ένα binary και θέλω να το τρέξω σε ένα unikernel, ας πούμε. Και έφτιαξα ένα bunny file που λέω τρέχα μου σε Unicraft, other version με Firecracker x86, το rootfs του container, ας πούμε, είναι from scratch, τίποτα. Πάρε αυτό το binary και τρέχτο. Πάρε μου το hello world και βάλε το μέσα.
και από πού να ξεκινήσεις από τα OCI artifacts που φτιάχνουν οι Unicraft που δεν είναι Kubernetes compatible. Δεν είναι compatible με το native tooling βασικά του OCI, με το Docker. Και πού να το βάλεις, πήγαινε να βάλει το εδώ. Και τι έχω. Έχω ένα hello world, hello whatever, το κάνω compile έτσι, αυτή είναι η διαφορά, και κάνω docker build με το LLB, κανονικά με το Bunny δηλαδή. Επομένως τώρα έχω ένα container image που το λένε έτσι, και αυτό το πράγμα μπορώ να το κάνω docker run με το δικό μας το runtime. Αν ήμουν και root ακόμα καλύτερα. Και να μου πει, γεια σου, είμαι Unicraft, hello. Οπότε ένα πολύ απλό C application, ας πούμε, ή ένα C application που δεν έχει τρελά dependencies, μπορείς να το κάνεις build σε ένα unikernel και spawn με native tooling και όχι με το CraftKit, γιατί πρέπει να κατεβάσεις το CraftKit και να πεις craft run τάδε, να πειράξεις το infrastructure σου. Γράφτο σε ένα YAML και κάτω διπλό στο Kubernetes. Γίνεται. Αυτό είναι το point. Αυτό λέμε. Ότι ωραία τα unikernels, αλλά το κάθε framework πάει και φτιάχνει το δικό του niche πράγμα, το δικό του tooling. Και εμείς λέμε, γιατί ρε παιδιά, να το κάνουμε cloud native. Επομένως, σε αυτό το πλαίσιο κινούμαστε, και κλείνοντας. Ωραία. Ο Μπάμπης μου είχε πει να βάλω και ένα summary slide, δεν το έβαλα εδώ πέρα. Επειδή είναι και Παγκόσμια Μέρα Ποίησης σήμερα, παιδιά, έχω και Emily Dickinson. Failing Invention. Αυτό λοιπόν που παλεύουμε και θέλουμε να κάνουμε είναι να πάμε να βάλουμε τα unikernels σαν first class citizens στο Kubernetes. Ότι κάπως εδώ είναι, δεν πειράζει. Δεν φτιάχνουμε εμείς το unikernel framework, αλλά μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε, μπορούμε να τα βάλουμε. Δεν πειράζει να δούμε και κάτι άλλο. Και σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν έχουμε κάνει και apply στο CNCF Sandbox, να βάλουμε το URC σαν Sandbox project, με πολύ θετικά σχόλια. Οπότε αναμένουμε τώρα εκεί που θα πάτε στην KubeCon. Δεν μου απάντησες. Δεν απάντησα, το απέφυγα. Ναι, διατεχνία των μέσων. Καλώς, μεγάλος. Για βοηθά. Το μέλλον σας. Μόνο αυτές τις δουλειές, το δικό σου το μέλλον είναι καλυμμένο. Γενικά, αυτό που θεωρούμε, τέλος πάντων και προς τα εκεί παλεύουμε, είναι ότι θα γίνει μεγάλο ανακάτεμα στη σούπα σε όλο το κομμάτι του system stack. Ένα κομμάτι είναι και αυτό. Δηλαδή, θες να τρέξει ένα GPU workload, δεν το θες το OS καν. Θες 2-3 ARM cores να σου κάνουν και να κάνεις push στο Fabric, στο GPU, να κάνεις push αυτό τον κώδικα σου. Το Fabric θες να είναι δικτυακό, στο Network ASIC, που θα είναι και λίγο πιο γουρούνι. Θέλεις περίεργα OS, θέλεις πολλά address space. Γιατί αυτή τη στιγμή τρέχει Python και Java, τίποτα άλλο. Πρακτικά. Όλα τα 99% των workloads είναι Python και Java. Άντε να είναι και κάτι ξεχασμένο bash script εκεί μέσα. Έχουμε ένα use case στο οποίο προσπαθούμε να λύσουμε ένα bug του gRPC.io, να τρέξουμε ένα Python snippet σε Unicraft. Οπότε hold that thought και θα έχουμε νέα σύντομα. Δεν έχουμε προλάβει να κάτσουμε το να το δούμε. Αλλά το οποίο είναι στο πλαίσιο ενός higher level orchestrator που φτιάχνει functions και από αυτά μιλάνε μεταξύ τους με gRPC και κάτι έχει hard-coded κάποιος στην αρχιτεκτονική και όταν κάνει ο άλλος, όταν πάει να βρει το Python, το ARC, πάει και έχει hard-coded 8664 αντί να κάνει. Δηλαδή τώρα μιλάμε για λεπτομέρειες. Αλλά θέλω να πω ότι και Python τρέχει και WASM. Είχαμε ένα talk στη FOSDEM που ο Μπάμπης έβαλε WASM unikernel στο Unicraft, οπότε έδειξε ένα Docker run αντίστοιχο ήταν. Παίζει να το έχουμε και στο. Μπάμπη, βοήθα εντωμεταξύ που είσαι και από μακριά.
Ναι, βασικά το Unicraft WASM δεν είναι τόσο εντυπωσιακό, θα έλεγα, όσο το Muse, να τρέχει ένα WASM πάνω από Linux, αλλά ναι, οκ. Το Hello World εννοείς, Ναι, ουσιαστικά εδώ πέρα το Bunny δείχνει ένα potential, τέλος πάντων, που έχει σαν functionality του, που εδώ πέρα, άμα ο Τάσος κάνει ένα LS, έχει κάνει παραπάνω, συγγνώμη, θα δούμε. Ναι, δεν είσαι όμως δεν είσαι στο directory του που είναι ο κώδικας. Πού πρέπει να πάω? Στα Όχι εδώ. examples που έχουν. Όχι, καλά ήσουν εκεί που ήσουν στο Muse. Το Muse, ωραία. Στο Muse examples, Ναι, εδώ πέρα και πήγαινε π.χ. στο Hello World ή στο Hello Server. Πήγαινε στο Hello Server καλύτερα, γιατί είναι ένας Rust server ουσιαστικά εκεί πέρα. Ουσιαστικά αυτό είναι ένας Rust server που έχουν φτιάξει σαν example για να το κάνει compile πάνω από WASM και να τρέχει σαν unikernel. Και το Bunny κάνει ουσιαστικά πάνω από αυτό το Bunny file, μπορείς εσύ να σου κάνει compile το Rust σε WASM και στο κάνει link με το αντίστοιχο framework που έχεις δηλώσει, που στην συγκεκριμένη περίπτωση είναι το Muse, και το κάνει όλο αυτό απλά κάνοντας ένα Docker build. Δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι παραπάνω, δεν χρειάζεται να κάνεις install οτιδήποτε. Αν καθοδηγήσεις θα το κάνω, αλλά φοβάμαι λίγο εγώ. Ένα Docker build είναι και ένα Docker run. Οκ. Σούντο, Ναι. Είναι κασαρισμένο. Αυτό είναι που μου έλεγες ότι χτίζει και Unicraft από κάτω. Οπότε αργεί αυτό το είναι που χτίζει Muse. Είσαι σε Muse, δεν είσαι σε Unicraft. Έχεις κολλήσει με το Unicraft. Εντάξει, ρε παιδί. Αλλά ναι, ουσιαστικά τώρα, άμα δούμε και τα logs, τέλος πάντων, από την GAST, θα δούμε, ρε παιδί μου, ότι προσπαθεί να χτίζει ουσιαστικά εκεί καλά, είσαι λίγο πιο κάτω. Παίρνει το LLB λοιπόν, διαβάζει το κάνει resolve το Bunny Rust WASM, κάνει resolve το Bunny News Base. Τα cast είναι αυτά. Εδώ πέρα ουσιαστικά θα δούμε ότι χτίζει το Rust πράγμα και μετά το κάνει ουσιαστικά link με το unikernel με το Zig. Δεν ξέρω αν φαίνεται βέβαια καλά. Κάνει cargo build. Εμείς δεν βλέπουμε εδώ πέρα. Είναι πολύ δύσκολο να διαβάσουμε. Διαβάζετε σε μαύρο. Είναι μπλε. Άμα τα κάνω paste έτσι βέβαια. Πιο αυτό. Καλύτερο. Τέλειο. Όχι το κεράνι κάτι τευνάλ. Όχι κάτι. Έτσι κάτι. Αυτό καλύτερο. Οπότε κάνει cargo build, χτίζει τη μπαταριά με το target του WASM εργαλείο, κάνει copy το WASM αρχείο μέσα στο container, κάνει wasker που είναι το Bobby Pesta. Αυτό είναι ουσιαστικά το process που χρειάζεται το Muse για να πάρει ένα WASM πράγμα και να το κάνεις link με το υπόλοιπο unikernel κομμάτι. Ουσιαστικά μετατρέπει το WASM module εδώ πέρα, στη συγκεκριμένη περίπτωση, το μετατρέπει σε ένα object πράγμα, το οποίο μετά μπορείς να το κάνεις link στα υπόλοιπα objects του unikernel. Και το unikernel είναι γραμμένο σε Zig, οπότε θα δείτε ότι για το εξτέλει και Zig build και τα βάζει όλα μαζί. Και άμα δεν δείξουμε ότι τρέχει δεν θα μας πιστεύουνε. Ναι, αλλά δώσε παραπάνω μνήμη. Δώσε 5-12, νομίζω χρειάζεται το... Μην ή μου. Και είπαμε, πώς το είπαμε, νομίζω Muse. Ναι, έχεις κάνει τώρα το compile το Uranus με το Muse. Δεν ξέρω. Okay. Νομίζω είναι το Lupin. Άρα αυτό πρέπει να μην πει. Στο Lupin, ναι. Αυτά δεν τα έχω κάνει ακόμα merge, γιατί είναι λίγο experimental πράγματα. Αλλά στο επόμενο release θα γίνει. Οπότε, άμα φάω ακόμα περισσότερο χρόνο από τον Κώστα
Και κάνω... Καλά το κάνω. Μάλλον. Ναι. Κάνω make. Κάνω... Όπα, δεν το έχεις κάνει build. Σωστό κοπάθ, μωρέ. Νομίζω τα modules είναι. Εντάξει. Θα μας συγχωρέσετε λιγάκι. Και πάω πίσω και ξανακάνω το run. Σήκωσε κάτι στο 1, 2, 3, 4. Και άμα πάω λοιπόν εδώ ξανά σε αυτό το VM και κάνω curl στο localhost όμως. Σε ποιο IP θα πρέπει να κάνω Docker PS και Docker Inspect. Υποψιάζομαι ποιο είναι βέβαια το IP, B0. Καλά. Πρέπει να βάλεις το... Τι είναι αυτό. Οπότε έκανα χέρι εγώ σε αυτό το τύπο και μου απαντάει Hello World. Και ποιος είναι αυτός ο τύπος? Συγγνώμη. Αυτός. Οπότε, για να απαντήσουμε τελικά στο ερώτημα, άμα μπορείς να τρέξεις Rust, ένα Rust πράγμα να το κάνεις, έστω και με αυτό το πολύ περίπλοκο τρόπο, αλλά εσύ τελικά ένα bunny file φτιάχνεις, ένα container file, και να κάνεις Docker build και Docker run, μάλλον προς το καλό πάει. Επίσης, για να απαντήσω και στην... Μάλλον για να δώσω ένα ακόμα hint στην ερώτηση για το πού μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό, τώρα που η WASM αρχίζει σιγά σιγά και αποκτάει λίγο, ας το πούμε, πόδι στα server κομμάτια, φανταστείτε, δεν θέλετε... Ένα project παρόμοιο είναι το Hyperlight της Microsoft, άμα το έχετε ακούσει, της Azure, που ουσιαστικά η WASM τι είναι? Η WASM είναι ουσιαστικά ένα sandboxing πράγμα, που σου επιτρέπει να τρέξεις πράγματα μέσα τέλος πάντων σε ένα πιο sandbox environment σε σχέση με τα containers, το οποίο είναι πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραία δουλειά. Ωστόσο, και η Azure τέλος πάντων αυτό που λέει είναι ότι δεν εμπιστευόμαστε εμείς οποιονδήποτε να τρέξει ό,τι θέλει πάνω από το public cloud μας. Και έχουμε φτιάξει το Hyperlight, που είναι ένας VMM, ένα Virtual Machine Monitor, το οποίο σε αφήνει να το τρέξεις αυτό πάνω από KVM ουσιαστικά. Οπότε φανταστείτε στην περίπτωση του URNC να κάνει αυτό το πράγμα. Να έχετε μικρά VMs, unikernels, να τρέχουν δεξιά και αριστερά, να είναι απλά σαν να περιμένουν και να υπάρχει ένας, όπως για παράδειγμα βλέπει το SpinCube, που είναι το WASM, τέλος πάντων, το κομμάτι στο Kubernetes, να υπάρχει μέσα ένας agent, οτιδήποτε, που να παίρνει WASM κομμάτια και να τα εκτελεί μέσα σε πολύ μικρά VMs. Και αυτό είναι αρκετά βολικό, με την έννοια ότι δεν χρειάζεται να σηκώνουμε ολόκληρα VMs για να τρέχουμε μέσα WASM, γιατί η WASM είναι πάρα πολύ ελαφριά ως ένα βαθμό και δεν χρειάζεται να έχουμε, για παράδειγμα, ολόκληρο OS από πίσω να τρέχει. Μπορούμε να έχουμε κάτι πάρα πολύ specialized, πάρα πολύ μικρό, μόνο για τη WASM. Δεν χρειάζεται να έχουμε π.χ. user space management. Η WASM τα κάνει μόνη της αυτό. Δεν χρειάζεται να έχουμε, όλο το POSIX. Η WASM το κάνει μόνη της αυτό. Ωραία. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε. Θα σας πω δύο πράγματα για το Kubernetes LTS, Long Term Support, και πώς πηγαίνει αυτό περίπου, έτσι, πώς μπορεί να καταλήξει να είναι το μέλλον στο Kubernetes. Ωραία. Λοιπόν, θα πούμε κάποια πραγματάκια που είναι σχετικά με το LTS όσον αφορά το upstream Kubernetes. Γιατί είναι σημαντικό το LTS, πώς το βλέπουμε εμείς δηλαδή. Τι προσπαθεί να κάνει το upstream LTS working group. Και στο τέλος θα ευλογήσουμε και το σπίτι μας, μην πέσει να μας πλακώσει, έτσι. Λοιπόν, αυτό ίσως το χρειαστούμε αργότερα. Αυτή τη στιγμή το Kubernetes όταν κάνει release, αυτή τη στιγμή κάθε χρόνο
γίνονται 3 releases στο Kubernetes. Εντάξει, τον Απρίλη, τον Αύγουστο και τον Δεκέμβρη. Ωραία. Αυτά τα 3 releases έχουν support για 14 μήνες περίπου. Και support λέμε τώρα ότι σημαίνει ότι έχει bug fixes και security fixes. Ωραία. Τι σημαίνει όμως ακριβώς αυτό για εμάς? Αυτό σημαίνει πρέπει να δούμε πώς αλλάζουν τα APIs κατά τη διάρκεια των releases, έτσι, και πώς γίνεται περίπου το upgrade. Λοιπόν, προφανώς για να είστε εδώ πέρα, ξέρετε ότι το Kubernetes έχει control plane nodes και worker nodes, ελπίζω. Και στο control plane nodes υπάρχει ο API server που σερβίρει το API που προσφέρει το Kubernetes, εντάξει. Και αυτό το API είναι το API το οποίο το χρησιμοποιούν οι developers για να κάνουν access το Kubernetes ή το χρησιμοποιούν τα applications για να μιλήσουν στο Kubernetes. Ωραία. Λοιπόν, αυτό το API χωρίζεται πρακτικά σε 3 επίπεδα, 3 στάδια, τα stable, τα beta και τα alpha. Εντάξει. Τα stable αλλάζουν μόνο όταν έχουμε major release, δηλαδή για να πάμε από το 1 κάτι στο 2 κάτι. Αυτό το πράγμα δεν έχει συμβεί ποτέ στο Kubernetes. Έτσι. Όλα τα Kubernetes releases είναι 1.1, 1.2, 1.3, τώρα είμαστε στο 1.32. Εντάξει. Οπότε, ό,τι stable API έχει φτάσει εκεί, δεν έχει αλλάξει. Ωραία. Λοιπόν, έχει και κάτι legacy εκεί πέρα, αλλά εντάξει, τα ξεχνάμε αυτά. Ωραία. Λοιπόν, τα beta APIs από τη στιγμή που θα γίνουν deprecate, αν πούμε ότι κάποιο beta API γίνεται deprecate, μπορεί να αλλάξει μετά από 3 releases. Εντάξει, δηλαδή, αν το application σας χρησιμοποιεί ένα beta API, μπορεί σε 1 χρόνο θα πρέπει να το αλλάξετε. Εντάξει. Μετά υπάρχουν τα alpha APIs, τα οποία μπορεί να αλλάξουν οποιαδήποτε στιγμή. Ωραία. Το κρατάμε αυτό. Έτσι, έχει σημαντικό για το πώς μιλάνε τα applications στο Kubernetes, πώς μιλάνε οι developers στο Kubernetes. Επίσης σημαντικό είναι και το version skew. Το version skew τι λέει? Λέει ότι αν θέλεις να κάνεις ένα upgrade, δεν μπορείς να κάνεις skip version. Εντάξει. Θα πρέπει να περάσεις από το control plane, θα πρέπει να περάσει από όλα τα versions του Kubernetes. Αν θες να πας από το 1.40 στο 1.50, θα πρέπει το control plane σιγά σιγά να πάει 1.41, 42, 43 μέχρι το 1.50. Τα worker nodes απ' την άλλη μπορεί να κάνουν skip versions, αλλά μέχρι 3 skip versions. Εντάξει. Δηλαδή από το 1.33 στο 1.36. Ωραία. Όχι ακριβώς, δεν πας δηλαδή στο τελευταίο που θέλεις, απλά πρέπει να περάσεις από κάποια. Ωραία. Λοιπόν, γιατί υπάρχει αυτό το πράγμα, γιατί το έχουμε στήσει έτσι το παιχνίδι? Το έχουμε στήσει γιατί το Kubernetes τουλάχιστον στην αρχή ήθελε να κάνει ship early, ship often. Εντάξει, να τρέξει πάρα πολύ γρήγορα, να βγάλει καινούργια releases. Παλιότερα υπήρχε ένα release κάθε 3 μήνες. Εντάξει. Τώρα το έχουν αλλάξει κάθε 4. Υπάρχουν κάποιες σκέψεις να πάμε κάθε εξάμηνο. Έχει κάποια λογική αυτό. Και επίσης, οτιδήποτε μπορούσε να κρατήσει πίσω την εξέλιξη του Kubernetes, το Kubernetes είπε δεν μας ενδιαφέρει. Εντάξει. Θα φτιάξουμε για το storage ένα interface και αυτό θα τρέχει μόνο του. Για τα runtime ένα άλλο interface και αυτό θα τρέχει μόνο του. Ομοίως για cloud integrations ήταν παλιά μέσα στο source tree, τώρα τα βγάζουν έξω. Load balancer δεν ήταν ποτέ μέσα στο source tree. Ingress ποτέ. Gateway API και αυτό ορίσανε το API και μετά λένε το implementation αλλού. Ωραία. Αυτό το να τρέχει γρήγορα το Kubernetes σημαίνει ότι και όλο το οικοσύστημα πρέπει να τρέχει γρήγορα. Έτσι. Οπότε, αν έχεις, τα unikernel runtime, φαντάζομαι ότι πρέπει να παρακολουθείτε λίγο τα releases, πώς πάνε το Kubernetes, αν αλλάξει κάτι, να τρέχετε, να το αλλάζετε. Έχει ένα κόστος εκεί πέρα, έτσι. Λοιπόν, οι πραγματικοί developers και users, όλοι είμαστε πραγματικοί, αλλά αυτοί που θέλουν να κάνουν κανονική δουλειά στο Kubernetes, έτσι, και όχι δουλειά του Kubernetes, αλλά δουλειά στο Kubernetes, δεν θέλουν να κάνουν maintain το Kubernetes. Εντάξει, δεν θέλουν κάθε
3 μήνες να κάνουν upgrade το Kubernetes cluster. Δεν τους νοιάζει, ρε φίλε. Θέλουν να φτιάξουν το application τους. Εντάξει. Δεν τους ενδιαφέρουν τα περισσότερα latest features. Έχει φτάσει σε ένα επίπεδο που είναι αρκετά mature τα features του Kubernetes. Δεν τους νοιάζει πλέον τι θα βγει στο επόμενο release. Και επίσης τις περισσότερες φορές δεν τους ενδιαφέρουν και τα καινούργια integrations. Έτσι. Έγιναν κάποια integrations, τώρα άμα υπάρξει κάποιο extra integration μάλλον δεν τον ενδιαφέρει. Είναι αρκετά mature και αυτό το πράγμα. Θέλουν ένα σταθερό πράγμα και να κάνουν develop το application τους. Εντάξει, ωραία. Ομοίως, οι εταιρείες δεν θέλουν να αλλάζουν το Kubernetes κάθε 12-14 μήνες, έτσι. Θέλουν να το στήσουν μια φορά και μετά να ακολουθεί το infrastructure τους. Εντάξει. Τώρα όπως είναι τα πράγματα, για να κάνουν ένα release, για να κάνουν οι εταιρείες συνήθως ένα update, να πάνε σε ένα καινούριο Kubernetes, συνήθως πρέπει να περιμένουν για το .1 patch release, να είναι σίγουροι ότι τουλάχιστον τα πρώτα bugs, τα πρώτα updates έχουν γίνει address. Μετά να περάσουν από μια φάση verify ότι το Kubernetes cluster είναι OK όπως το έχουν στήσει. Να κάνουν verify ότι τα applications που θα τρέχουν πάνω είναι OK, έχουν γίνει verify και αυτά. Και μετά να πούνε στον κόσμο, εντάξει, χρησιμοποιήστε το. Με το που το έχουν πει αυτό, έχουν περάσει τουλάχιστον ένα τρίμηνο και πάμε αμέσως ετοιμαζόμαστε για το επόμενο release. Έτσι. Είναι δύσκολο. Ωραία. Και μερικά νούμερα εδώ πέρα. Όπως φαίνονται τα πράγματα, πολλοί developers δεν πιστεύουν ότι τελικά από τη μία έκδοση του Kubernetes στην άλλη έχει τεράστια διαφορά. Δηλαδή, δεν βλέπουν και τεράστια βελτίωση. Έτσι. Έχει φτάσει κάπου το πράγμα να σταθεροποιείται. Ωραία. Λοιπόν, ωραία. Σας έπεισα σε κάποια πράγματα γιατί το LTS είναι σημαντικό. Εντάξει. Ας πούμε όμως και κάποια άλλα έξτρα πραγματάκια. Εντάξει. Αν κλείνετε τα μάτια σας και είχατε ένα LTS, ωραία, θα φανταζόσασταν ότι αυτό το LTS θα μπορούσε να πάει να το εγκαταστήσετε σε edge devices. Εντάξει. Είναι μερικά use cases τα οποία αυτή τη στιγμή δεν βολεύουν. Εντάξει. Telcos πάνω στους cell towers είναι δύσκολο να κάνεις upgrade κάθε 14 μήνες. Εντάξει. Wind turbines, ομοίως, δεν μπορείς να πας στα wind turbines να κάνεις update το Kubernetes κάθε 14 μήνες. Δεν παίζουν αυτά τα πράγματα. Ομοίως το government, εντάξει, δεν θα αγοράσει ποτέ το government ένα Kubernetes, κάτι το οποίο πρέπει να γίνει update συνέχεια. Banks επίσης, utilities, όλες αυτές είναι κατηγορίες use cases τα οποία το Kubernetes δεν μπορεί να παίξει αυτή τη στιγμή καλά. Αν είχες ένα RDS θα έπαιζε. Άλλα use cases είναι ότι αν έχεις μια μικρή εταιρεία, όπως είπαμε, δεν μπορείς εύκολα να ακολουθήσεις το ρυθμό του Kubernetes. Δεν σε νοιάζει ιδιαίτερα. Εντάξει, οπότε μένεις έξω από αυτό το παιχνίδι. Αν έχεις μεγάλη εταιρεία, η οποία ναι, έχει κάποιο capacity, εντάξει, πολύ εύκολα αυτό το capacity μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για να κάνεις upgrade κάποια Kubernetes κάθε χρόνο. Αν είχες ένα RDS, θα μπορείς να μένεις λίγο πίσω, να δίνεις περισσότερα Kubernetes, να στείνεις περισσότερα Kubernetes clusters, να έχεις το δικό σου ρυθμό. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, τώρα για το οικοσύστημα, έτσι. Αν έχεις ένα project, εντάξει, δεν μπορείς να ακολουθείς, όπως είπαμε, το ρυθμό του Kubernetes, δηλαδή με το που από τη στιγμή που θα ξεκινήσεις να κάνεις develop το πράγμα, να το δοκιμάζεις σε ένα συγκεκριμένη έκδοση του Kubernetes, να το πακετάρεις, certify, να φτάσεις στον πελάτη να γίνει deploy, έχει περάσει οι 14 μήνες. Πας για το επόμενο. Δεν βολεύει αυτό το πράγμα. Ομοίως υπάρχουν κάποια άλλα προτζεκτάκια τα οποία είναι feature complete. Θέλουν να είναι σταθερά. Δεν τους ενδιαφέρει να τρέξουν τόσο γρήγορα στο Kubernetes. Θέλουν ένα Kubernetes. Ωραία. Λοιπόν, αυτά τα έχει δει το upstream project, εντάξει, και έχει φτιάξει ένα working group LTS. Ωραία. Τι κοιτάει αυτή τη στιγμή αυτό το working group? Αυτό το working group πρώτα απ' όλα κοιτάει αν μπορεί με κάποιο τρόπο να πείσει τις υπόλοιπες ομάδες που φτιάχνουν το Kubernetes, τα υπόλοιπα special interest groups, να το βοηθήσουν ώστε να σπρώξει κάποια πράγματα από την ατζέντα του. Ποια είναι αυτά? Skip version upgrades. Εντάξει.
Αν μπορεί να το κάνει αυτό, τότε μπορεί να ξεκινήσει να σκέφτεται ότι κάποιο version θα είναι LTS. Να σπρώξει την ιδέα ότι τα bug fixes ή τουλάχιστον τα security fixes να γίνονται backport για 24 μήνες, όχι για 14. Δηλαδή να πάμε στα 2 χρόνια. Αυτή τη στιγμή προσπαθεί να πείσει τον κόσμο να πάνε στα 2 χρόνια. Προσπαθεί επίσης να βρει resources, δηλαδή να πει, ωραία, άντε πάμε και το κάνουμε. Πού θα βρω resources για το CI μου? Έτσι. Επίσης, σημαντικό πράγμα ως προς τα resources είναι και το ανθρώπινο δυναμικό. Δηλαδή, όταν γίνεται ένα release, φτιάχνεται ένα release team. Ωραία, αυτό το release team είναι υπεύθυνο για όλη τη ζωή του Kubernetes του συγκεκριμένου version. Για το 1.32 είναι τα συγκεκριμένα 5 άτομα. Εντάξει. Φανταστείτε τώρα ότι πάμε σε ένα LTS 5 χρόνια. Αυτά τα άτομα δεν ξέρει τι θα γίνουν σε 5 χρόνια. Μπορεί να μην υπάρχουν εκεί, μπορεί να έχουν αλλάξει τα ενδιαφέροντά τους. Πρέπει με κάποιο τρόπο να βρεθεί ένας μηχανισμός ώστε να αναπληρώνονται, να υπάρχουν πάντα άτομα για αυτές τις ομάδες των συγκεκριμένων releases. Ωραία. Το άλλο πράγμα που κάνει είναι ότι δεδομένου ότι υπάρχουν εταιρείες βέβαια οι οποίες δεν έχουν αυτό το πρόβλημα με το εργατικό δυναμικό, έτσι, ούτε με resources. Μιλάμε για τις μεγάλες εταιρείες, έτσι, Microsoft, Amazon, Google. Αυτές οι εταιρείες έχουν αρκετά εργατικό δυναμικό και resources ώστε να έχουν το δικό τους LTS. Φτιάχνουν δικά τους LTS, τα οποία μέχρι τώρα πάνε μέχρι 2 χρόνια. Αλλά εδώ πέρα θα είχε νόημα κάποια συνεργασία μεταξύ αυτών των ομάδων, ώστε τουλάχιστον να μην γίνεται duplicate η δουλειά. Αυτό το working group προσπαθεί να φέρει αυτούς τους vendors κοντά, ώστε να φτιάξουν κάτι. Ωραία. Και πάντα προσπαθεί να κερδίσει το support του community. Αν κάτι το ζητήσει το community, τότε είναι πιο εύκολα το upstream project να το κάνει. Λοιπόν, και 2 slides για την Canonical. Εμείς κάνουμε ένα Kubernetes LTS στα 12 χρόνια. 12 χρόνια γιατί πρακτικά το Ubuntu γίνεται support για 12 χρόνια και έχουμε απλά κάνει on-board τα πακέτα του Kubernetes στο Ubuntu μαζί με κάποια έξτρα πραγματάκια. Ποια είναι αυτά τα έξτρα πραγματάκια? Εκτός από το Kubernetes βάλαμε ένα network, Cilium, στη συγκεκριμένη περίπτωση, ένα ingress πάλι υλοποιημένο από το Cilium, ο load balancer είναι ο MetalLB, ένα metric server και local PV από το OpenEBS για local storage. Και το παίρνεις έτσι. Είναι η έκδοση 1.32. Λοιπόν, ιδιαίτερη σημασία έχει αυτό το διάγραμμα, για εμάς τουλάχιστον, γιατί λέμε ότι το Kubernetes δεν θα πρέπει να είναι όλα τα releases του LTS, θα πρέπει να είναι συγκεκριμένα releases του LTS. Εδώ πέρα, για παράδειγμα, έχουμε το LTS 1.32 και θα κάνουμε match τα releases του Ubuntu με τα releases του LTS, δηλαδή τα releases του Kubernetes. Δηλαδή, για κάθε Ubuntu LTS θα βγάζουμε ένα Kubernetes LTS κάθε 2 χρόνια. Έτσι. Ωραία. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι θα πρέπει οπωσδήποτε να δίνουμε στον κόσμο τη δυνατότητα να πηδήξει από ένα LTS σε ένα άλλο LTS. Εντάξει. Να κάνει δηλαδή αυτό το upgrade και όπως είπαμε δεν μπορεί να κάνει skip level. Οπότε και τα ενδιάμεσα, τα intermediate releases επίσης θα γίνονται support για κάποιο extended period of time. Εντάξει. Και εδώ πέρα βλέπετε για παράδειγμα ότι αν είσαι σε αυτό το LTS το 1.36 και θες να πας στο LTS 1.42, αυτό το release period για το 1.37 το έχουμε κάνει extend, ώστε αν είσαι σε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι, σε αυτό εδώ πέρα το χρονικό διάστημα, να μπορείς να ανέβεις και να προχωρήσεις εκεί. Εντάξει, πώς το περιέγραψα. Ωραία. Συνδέσεις τα 2 LTS, καλά. Ναι. Μετά δηλαδή δεν μπορείς. Λοιπόν, μετά πάλι θα μπορείς, απλά θα περάσεις από releases τα οποία δεν τα κάνουν support. Δηλαδή θα υπάρχουν, απλά μπορεί να έχουν κάποιο bug. Αν μπορέσεις δηλαδή εσύ να πεις ότι για αυτές τις 2 ώρες που θα γίνει το upgrade κλειδώνω το infrastructure μου, εντάξει, ώστε να μην έχω προβλήματα με οτιδήποτε μπορεί να συμβεί, το δοκιμάζω κλπ. Τότε ναι, αυτό θα μπορεί να γίνει. Απλά δεν θα είναι από η supported period.
Τώρα όμως υπάρχει και η λογική ότι αν περιμένεις, ξέρω εγώ, 4 χρόνια για να ανέβεις στο επόμενο LTS, μάλλον απλά θα το ξαναστήσεις. Εντάξει. Ωραία. Αυτά. Έχω διάφορες απορίες. Ήταν γρήγορο και δεν έφτασα. Ναι. Πες. Μια σημαντική μου απορία είναι όταν λες τόσα χρόνια LTS, δηλαδή αυτό που έπαιζε, το version που έπαιζε. Το version που έπαιζε, το συγκεκριμένο version του Kubernetes, το 1.32. Ποιος θα κάνετε maintain και τα container images και όλα τα... Όχι, τα container images είναι τα container images, αυτά που περιλαμβάνονται στο LTS. Αυτά εδώ. Ναι, αυτό. Αυτά ναι, θα τα κάνουμε εμείς maintain. Αυτό μπορεί να φαίνεται πολλή δουλειά, αλλά η Canonical το κάνει ήδη για όλο το Ubuntu, όλο το archive και για το universe. Εντάξει, δηλαδή το κάνει αυτό η Canonical. Okay. Δεν είναι, δηλαδή, ναι, φαίνεται μεγάλη δουλειά για... αλλά αυτό κάνουμε, τι να σου πω τώρα, ναι. Έχω εντυπωσιαστεί ότι κάπως εμείς παλεύουμε να στήσουμε, ρε παιδί μου, ένα καινούριο version και κάπως κάτι σπάει γιατί είναι incompatible με το προηγούμενο και το επόμενο και το δεν ξέρω εγώ τι. Και κάπως μυρίζεις νύχια να βγάλεις άκρη. Τώρα όμως, βέβαια, θα πρέπει να είναι κανείς πολύ σπαρτιάτης, γιατί άμα έχεις ένα cert manager, ξέρω εγώ, που δεν είναι στο Snap, και αυτός δεν κάνει support πια το προηγούμενο version και έχει ένα security CVE, τότε τον πολλά, πρέπει να είσαι, καλά δεν λέω, πρέπει να είσαι σπαρτιάτης. Εσύ, αν χρησιμοποιείς αυτό το LTS, θα πρέπει να φροντίσεις ότι τα images τα οποία φορτώνεις τα δικά σου workloads, αν θέλεις να συνεχίσουν να υπάρχουν, θα πρέπει να φροντίσεις να γίνονται maintain, όπως θες εσύ. Βέβαια, η Canonical έχει και εκεί πέρα μία λύση. Εγώ δεν λέω για τα σου workloads, εγώ λέω για το Cilium. Θα το κάνουμε maintain, ναι. Το Cilium CNI τάδε, το οποίο... Ναι, το 1.17 θα πάμε, ναι. Σε αυτή τη σειρά θα πάμε. Το ναι. οποίο θέλει το eBPF underscore τάδε κομμάτι του πυρήνα. Ναι, ο πυρήνας, το οποίο θα κάνεις ο πυρήνας στο Ubuntu θα μείνει. Είναι εκεί. Μακάρι. Δεν το αμφισβητώ, απλά λέω ότι είναι, εμένα μου φάνηκε πάρα πολύ περίπλοκο. Το κάπως να κουμπώσω τα κομμάτια, όχι... Ναι, κοίτα, είναι δύσκολο, ναι, αλλά άμα πεις ότι εγώ κάνω align με το Ubuntu 24.4, που είναι ήδη supported για 12 χρόνια, θεωρείς ότι όλα τα από κάτω πράγματα θα μείνουν σταθερά, έτσι. Δηλαδή το Ubuntu, πώς να σου πω, το 16.4, που πάμε τώρα 8 χρόνια, συνεχίζει να δουλεύει, έτσι. Έχει παλιά πακέτα. Το Cilium μέσα σε 2 μήνες θα βγάλει και το super duper feature και θα θέλει ο άλλος να πάρει. Δεν θα πάμε εκεί. Θα το κάνεις backport. Όχι. Δεν θα το κάνουμε backport. Θα μείνουμε εκεί. Δηλαδή στο 1.17 ό,τι patch releases βγάλει το Cilium, το 1.17 οτιδήποτε και θα μείνει εκεί για... Αυτό που θέλω, το δικό μου point είναι ότι θες maintainers για το Cilium τελικά. Ναι, θέλουμε maintainers για όλα τα πακέτα. Ingress για το... Ναι, αλλά... το LB δεν κάνω expect να είναι κάτι. Αλλά το Cilium, τα CNI γενικότερα είναι... Άστα να πάμε γι' αυτό. Το security issues όμως εκεί μπορεί να είναι δύσκολο. Δηλαδή... Ναι, κοίτα να δεις τι παίζει εκεί πέρα. Υπάρχει ένα dependency tree, έτσι, με όλα τα πακέτα. Δεν κοιτάμε μόνο, ξέρω εγώ, του τελευταίου... Δεν κοιτάμε το leaf, δεν κοιτάμε, ξέρω εγώ, μόνο το Cilium. Κοιτάμε και όλα τα πακέτα που χρησιμοποιεί το Cilium, αν υπάρχουν CVs εκεί. Οπότε, αν εντοπιστεί κάτι και κάποιο από αυτά τα πακέτα πρέπει να γίνει update, patch ή, ξέρω εγώ, patch number bump, okay. Το κάνουμε και αυτό κάνει trigger όλα τα πακέτα της διανομής. Εντάξει, και το Kubernetes, έτσι. Και πρέπει να γίνει trigger και το release process. Έχει μια ιστορία, ναι. Απλά αναρωτιέμαι ότι αν, ας πούμε, μετά από 5 χρόνια υπάρχει ένα security πρόβλημα στο Cilium ή σε ένα dependency του Cilium, ναι. Το οποίο το upstream αποφασίζει ότι θα το λύσει κάνοντας ένα τρελό, ας πούμε, refactor όλου του συστήματος. Ναι. Οπότε σε αφήνει μετά εσάς, υπεύθυνους, να βρείτε άλλο workaround από το 0. Ναι. Δεν θα υπάρχει κάτι να κάνετε backport. Ναι, κοίτα να δεις. Αυτό που λες ισχύει. Εντάξει.
Συμβαίνουν δύο πράγματα όμως, τα οποία, εντάξει, είναι ένα ρίσκο. Έτσι, δηλαδή, μπορεί να σκεφτείς ότι η Canonical είναι μια ασφαλιστική εταιρεία. Εντάξει, παίρνει ένα ρίσκο, ότι αυτό δεν θα συμβεί. Εντάξει. Λοιπόν, συμβαίνουν δύο πράγματα εδώ πέρα. Ωραία. Πρώτα απ' όλα, μετά από 5 χρόνια, καινούργιοι πελάτες δεν θα βάλουν το LTS που είναι 2, 3, 5 χρόνια πριν, θα βάλουν το τελευταίο LTS. Εντάξει. Ωραία. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι ότι πρακτικά τα περισσότερα CVs και bugs έχουν φτιαχτεί από το Upstream Project καθ' όλη τη διάρκεια που διαρκεί, ξέρω εγώ, από το ένα LTS στο άλλο. Μέσα σε 2 χρόνια, δηλαδή, μετά από 2 χρόνια είναι πολύ δύσκολο να βρεις κάποιο bug ή κάποιο CV το οποίο έχει νόημα. Και το τελευταίο είναι ότι αυτά τα LTS έχουν ενδιαφέρον για παίκτες οι οποίοι είναι, ξέρω εγώ, έτσι. Αυτοί θέλουν να κρατήσουν το LTS και έχουν άλλους μεθόδους να κάνουν mitigate security προβλήματα. Βάζουν unikernels, καταλαβαίνεις. Αυτό που είπες ότι είναι 12 χρόνια, το LTS του Ubuntu είναι 12 χρόνια. Το LTS του Ubuntu, το public, το Ubuntu είναι 5 χρόνια public και μετά πάει στο ESM, Extended Support, Extended Maintenance, Support Maintenance, κάτι τέτοιο, το οποίο πάει άλλα 5 και μετά επιπληρωμή, αν είναι κάποια μεγάλη εταιρεία, μπορεί να πας όσα χρόνια θες. Γι' αυτό λέμε 12. Ναι, όχι, καταλαβαίνω. Πήγα να σου πω 18 δεν είμαι έτσι, αλλά έχουμε περάσει. Η Canonical τι έχει να κερδίσει από όλο αυτό το εγχείρημα, από business perspective? Πελάτες. Ναι, πελάτες, ναι. Δηλαδή, όλα αυτά τα use case που σου είπα εδώ, ελπίζουμε ότι θα τα εξυπηρετήσουμε. Επίσης, συμβαίνει και το άλλο. Ναι, Το LPS θα πωλείται δηλαδή. Ναι, το support για το LTS θα πωλείται. Δηλαδή, πάντα θα μπορείς να βάλεις ένα παλιό Kubernetes, όπως και τώρα μπορείς. Απλά, αν θέλεις support, αν είσαι κάποια μεγάλη εταιρεία, θα πρέπει να απευθυνθείς στην Canonical. Συμβαίνει και το άλλο, ότι πρακτικά αυτό που είδαμε είναι ότι με το Ubuntu, για παράδειγμα, που είπε το Ubuntu ότι κάθε 6 μήνες θα βγάζω ένα release και κάθε 2 χρόνια ένα LTS, το οικοσύστημα έγινε align στο LTS μόνο του. Δηλαδή, οι software vendors είπαν ότι θα κάνω support το Ubuntu LTS τάδε. Εντάξει. Ελπίζουμε να γίνει κάτι τέτοιο και εδώ. Δηλαδή, μια εταιρεία μεγάλη που βγάζει ένα συγκεκριμένο workload, δεν ξέρω, οτιδήποτε, και το πακετάρει σε ένα Docker container, αλλά λέει, ξέρω εγώ, ότι αυτά τα έχω δοκιμάσει, τα έχω certified για το LTS της Canonical. Ελπίζω. Ξέρω εγώ. Τώρα το κάναμε. Θα δούμε τι θα γίνει. Αυτό θα πάρει λίγο χρόνο. Μπορεί να πάρει 5 χρόνια. Η Canonical δίνει και support πάνω στο Kubernetes. Δηλαδή ή μόνο το LTS. Το δίνεται σαν υπηρεσία. Κοίτα, πρώτα απ' όλα δίνουμε το software. Το software είναι free. Είναι open source. Μπορείς να πας να το βάλεις οποιαδήποτε στιγμή. Έχει εδώ πέρα το κομμάτι. Έτσι. Από εκεί και πέρα, από εκεί πέρα που κερδίζει Canonical είναι το support ακριβώς. Τι είναι το support? 24/7, να πάρεις τηλέφωνο, παιδιά, αυτό ή το bug θέλω να φτιαχτεί. Feature request, παιδιά, σκάω τόσα, θέλω αυτό οπωσδήποτε, το χρειάζομαι. Άλλα πράγματα που είναι ότι, ξέρω εγώ, στο initial μπορούμε να έρθουμε να το στήσουμε το cluster σε σένα. Και σε σχέση με τα managed services, πώς είστε ανταγωνιστικοί? Δηλαδή, γιατί να μην πάει κάποιος στο Azure, ας πούμε, ή στο AWS και να έχει το AKS? Ναι, θα πρέπει να πας να το μετρήσεις, ναι. Αν σε βολεύει, να πας εκεί, ναι. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι ανταγωνιζόμαστε αυτούς. Αυτοί έχουν ένα LTS 2 χρόνια, ωραία. Και αν η υπόλοιπη υποδομή σου είναι στο cloud, ναι, καλύτερα να πας στο συγκεκριμένο cloud, έτσι, δεν τίθεται θέμα. Αλλά για τις περιπτώσεις που θέλεις κάτι on-prem, εκεί έχεις
κάποια... Σίγουρα. Ναι, και αυτά τα use cases συνήθως είναι on-prem, έτσι, δεν είναι στο cloud. Άρα, άλλο ένα use case, ας πούμε, με τα edge deployments θα μπορούσε να είναι και σε industrial με Internet of Things. Έτσι. Ναι. Γενικά, όπου δυσκολεύεσαι να φτάσεις στο κόμβο το τελικό για να το κάνεις update, είναι χρειάζεται. Και shameless plug, πώς θα κάνεις cloud native IoT devices. Δουλεύουμε σε ένα τέτοιο έργο, θα Έχει- άλλη στιγμή. Η Ubuntu έχει η Canonical έχει κάποια τέτοια mini έκδοση τύπου Lupin ή κάτι αντίστοιχο. Όσο πιο bare minimum, ας πούμε, δεν είναι. Ο κύριος θα μας πει εδώ πέρα το base image πόσο μικρό είναι. Κανονικά νομίζω είναι 25 MB το base. Ένα που ήταν πολύ μικρός Linux, μόνο Linux kernel που ήταν. Το διέβαλες κάποια στιγμή Το δικό τύπου μας. Lupin, πώς το δέχτηκε. Το Lupin, ο οποίος είναι ζυπαρισμένος, compressed, είναι 2,5 MB. Και το application όσο είναι το binary. Statically link. Η Canonical έχει κάτι αντίστοιχο. Micro. Δεν ξέρω. Δεν το έχω ψάξει αυτό. Για το χρόνο συγκεκριμένα γενικά. Για να έφερες και τα IoT, ας πούμε. Και Το IoT. Πώς υπάρχει κάτι bare minimum. Compressed είναι 16 MB πάντως κανόνικα. Το Ubuntu Ξέρεις τι λέει μάλλον το Ubuntu IoT distribution. Ένα IoT core, μια... Καλά, έχει κάτι άλλο στην καθή. Κοίτα να προσπαθήσει να το πάρει. Γενικά, ένα από τα μεγάλα του της Canonical είναι ότι έχει ένα πολύ μεγάλο τμήμα για kernels. Γιατί αυτό το τμήμα εξυπηρετεί τις μεγάλες εταιρείες cloud, για παράδειγμα, που θέλουν custom kernels για τα δικά τους clouds. Η Amazon, για παράδειγμα, έχει το δικό της kernel, που τον φτιάχνουμε εμείς. Ομοίως, η Google, όλες αυτές οι μεγάλες εταιρείες παίρνουν kernels από εμάς. Αν σε κάποιο use case κάποιος έρθει και μας πει ότι παιδιά, χρειάζομαι ένα kernel με αυτά τα... τότε κατά πάσα πιθανότητα θα μπορέσουμε να σας εξυπηρετήσουμε. Της Amazon ο kernel είναι δικό σας. Ναι, τα VMs όλα τα VMs που σηκώνονται τα Ubuntu έχουν δικούς μας. Ναι, το Amazon Image δηλαδή είναι δικό σας. Είναι public αυτό, αν φαίνεται. Ναι, άμα το έχει πάρει custom και εδώ. Η Ubuntu έχει Amazon κανονικά, public. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Το AMI. Για να μάθεις μέσα πώς λειτουργεί το Amazon το σύστημα. Δηλαδή, η Canonical συντηρεί στην ουσία όλα τα cloud του kernel. Και τα images. Όλο το Ubuntu. Είναι πρακτικά, ξέρω εγώ, το 70% των images που σηκώνονται στα public clouds είναι Ubuntu. Μας κατάλαβες. Πριν από 10 χρόνια ήταν για desktops και τέτοια. Ξαφνικά έσβησε το Debian, το Ubuntu είναι... Γιατί όμως? Γιατί έσβησε το Debian αυτό. Γιατί έσβησε το Debian δεν ξέρω. Γιατί έστιμες. Γιατί η IBM ξαγόρευσε τη δεύτερη. Δεν υπάρχει άλλο βελτίωση από το Ubuntu. Το είναι τέτοιο. Πώς να το κάνουμε να το βρούμε εταιρείες που έχουν compliance. Το μόνο πρόβλημα που έχω δει με το Ubuntu είναι ότι έχει πολλά. Τα desktop έχουν πολλά add-ons που δεν τα χρειάζομαι. Δηλαδή θέλω κάτι πολύ απλό. Εντάξει, δεν πρόκειται να πάω σε Arch Linux, αλλά. Και εμένα το Vanilla δεν μου αρέσει και οι δύο. Αλλά εντάξει, του δίνω ρε παιδί μου ότι ξέρεις ότι μπορείς να παίξεις και ένα παιχνίδι. Δηλαδή μπορείς να βάλεις και μια σειρά παιχνιδιών. Μπορείς να κάνεις και 10 πράγματα με απλά κλικ, χωρίς να χρειάζεται να ξέρεις terminal. Αυτό ναι, το έκανε πιο απλό, πιο visual. Αυτό ναι, που το δίνει. Αλλά να είμαστε και τίμοι. Η Canonical απλά πήρε τα πράγματα και τα πακέτα με ένα στάνταρ τρόπο, έτσι. Δηλαδή, αυτό, ναι. γνώμη έδωσε, απλά το έδωσε με αυτό θα κάνουμε και την επόμενη φορά θα το βελτιώσουμε. Είναι τεράστιο όμως contribution αυτό, έτσι. Το ότι υπάρχει ένας τρόπος, αν μανιπουλάρεις 10 πακετάκια μαζί θα σου παίξει το παιχνίδι. Ναι, τι να το κάνω. Εγώ θέλω το user experience. Περνάω το Ubuntu και ξέρω ότι αυτά τα 10 πράγματα θα παίξουν.